Φίλες και φίλοι του Λίμπερο 107,4, καλημέρα σας. Καλημέρα. Και να σου πω και κάτι. Καταρχήν, έλα λίγο πιο εδώ να σε βλέπουν. Να σε βλέπουν. Από την άλλη πλευρά. Όχι, δεν χρειάζεται να πας στην άλλη πλευρά. Να, εδώ προσπαθώ. Τι προσπαθώ. Που κάνω, να. Εδώ, έλα. Όπα, ήρθες. Και να σου πω και κάτι. Άμα δεν μπορείς, πες ρε φίλε, δεν μπορώ. Κάνω, πατάω ένα κουμπί και δεν ξέρω πώς είναι την κάμερα. Κοίταξε, εμένα εδώ πέρα με έχετε για να. Οπα. Δεν σε έχουμε μόνο για να μιλάω. Δεν είμαι εδώ, παιδί, εδώ πέρα τώρα να κάτσουμε να φτιάχνουμε τα. Εμείς το κάνουμε. Και το άλλο, ποιο είναι το πρόβλημά σας τώρα, δηλαδή. Καλημέρα σε όλους. Το πρόβλημά σου ποιο είναι τώρα, δηλαδή. Που αφήνουμε το τραγούδι να παίξει. Εγώ. Είναι ωραίο τραγούδι, θα αφήσουμε να παίξει. Ρε παιδιά, ρε Νταλγκά, πρωί-πρωί. Τι είναι αυτό, ρε με σένα. Δεν ξέρεις, πες, δεν ξέρω. Το προσπαθήσουμε, το κάνουμε διαφορετικά. Εγώ τουλάχιστον. Να λεφτά, να βάλω εγώ τουλάχιστον. Εγώ τουλάχιστον είμαι Λεβέντης. Και αυτά, λέω ότι δεν τα έχω με αυτά εδώ. Αυτά τα Λεβέντικα. Αυτά τα Λεβέντικα. Με τις κάμερες, με τα live, με όλα αυτά. Ναι. Εντάξει, είσαι Λεβέντης, ναι, παλικάρι, δύο μέτρα. Θες και κριτικός να γίνεις. Που είναι δύο μέτρα παλικάρι και εκεί οι κριτικοί, που λένε. Δύο μέτρα είναι ένα φίλος ο Θανάσης εδώ. Ξέρει αυτός. Αχα. Μάλιστα. Καλημέρα στην Αθήνα. Έτσι, έχουμε εδώ πέρα. Α, αρχίσαμε τώρα. Καλημέρα στην Αθήνα, κάνουμε. Καλημέρα στην Καλαμάτα, καλημέρα στο Παρίσι. Ναι, ρε φίλε. Πάντοτε θα λέμε καλημέρες. Ο κόσμος ήρθε εδώ. Ήρθε εδώ, ναι, ακριβώς. Μας ακούσει. Εδώ. Λοιπόν, και πού είσαι. Για πες. Σάββατο πρωί σήμερα, 20 Οκτωβρίου. Άντε, ρε. Ναι. Νόμιζα η Παρασκευή. Αλλά τη νύχτα. Όπα. Τη νύχτα, έτσι να το ξέρετε όλοι, είναι ευρωπαϊκή νύχτα χωρίς ατυχήματα. Κανονίστε την πορεία σας. Εννοείται. Μην κάνετε ατυχήματα. Σήμερα είναι Σαββάτο. Όχι. Σήμερα είναι Σαββάτο, δεν κάνει τίποτα. Δεν βγαίνετε. Δεν θα βγείτε. Σε 30 πόλεις, έτσι. Στην Ελλάδα και ναι. Φυσικά και στην Ευρώπη. Να, σήμερα είναι η μέρα. Εννοείται. Ευρωπαϊκή νύχτα χωρίς ατυχήματα. Θα τα πούμε έτσι και εκτενέστερα. Τάσο Κοτσάνης εδώ. Μάνος Αναγνωστόπουλος. Από εδώ. Θα πάμε μαζί μέχρι τις 11. Με όλα τα θέματα αυτοκινήτου που σας βασανίζουν και μας βασανίζουν και εμάς. Περίμενε. Ας το θέμα του αυτοκινήτου. Παράτατο. Ποια θεματολογία θα πεις. Ποια, άκου τώρα. Θα πεις για αυτοκίνητο. Έχει αυτοκίνητο εδώ. Εντάξει. Έχει και Φόρμουλα 1. Μην ξεχνάς και Φόρμουλα 1. Έχει Φόρμουλα 1, παίζει το τίτλο, ναι. Ποιο τίτλο. Να λέμε, ότι παίζει το τίτλο. Ναι, αν μπράβο. Να κρατάμε σασπένς για αυτού που έχουν χορογραφεί το Φόρμουλα 1. Γεια σου, κάθε από Αυστραλία. Τα αρχίσαμε. Γεια σου, κάθε από Αυστραλία. Τι να κάνουμε, φίλο, αφού έχουμε παντού. Περίμενε. Καταρχήν. Τώρα που επικοινωνήσει με την εκπομπή, τα οποία θα σας φανούν πάρα πολύ χρήσιμη. Ναι. Και γιατί περιμένετε μισό λεπτά και να τα πούμε ένα-ένα. Λοιπόν, μπαίνετε στο Facebook, στην ομάδα μας, Safety Car. Γίνεστε μέλη και από εκεί ζητάμε τα πάντα για το αυτοκίνητο. Safety Car, η σελίδα στο Facebook και φυσικά η ιστοσελίδα μας. www.safetycar.gr. Τα νέα του αυτοκινήτου. Τελειώσαμε αυτό. Τελειώσαμε. Με αυτό τελειώσαμε. Ναι. Και πάμε τώρα στο πιο σημαντικό που είναι το μήνυμα. Καλημέρα, φίλε Γιώργο. Το Γιώργο δεν είναι ο Γιώργος Καραγιωργάκης, φίλε. Δηλαδή, αν υπάρχει επιστήμονα στη φωτογράφηση αυτοκινήτου, είναι ο Γιώργος Καραγιωργάκης. Αυτό που το λες και δεν είναι μόνο ψέματα. Δεν είναι ψέματα καθόλου, πραγματικά. Δεν... Όσοι είναι στον χώρο του αυτοκινήτου και λέγει φωτογραφία, Γιώργο Καραγιωργάκη. Τι θα πούμε. Ζωντανεύει το αυτοκίνητο. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Παρακαλώ. Παίρνετε κινητό σα τηλέφωνο. Γράφετε FM, αλλά προσέξτε, σήμερα θα γράφετε και το ονοματεπώνυμό σα. Γιατί? Γιατί πιστεύω ότι το δώρο αυτό το οποίο θα δώσουμε αλλά σε δύο εκπομπές. Δεν θέλω μάλλον να το πει. Σε μία θέλει σε δύο. Σε δύο. Κάτσε ρε φίλε. Περίμενε. Όχι. Όλα μου. Περίμενε. Χθες έβλεπα μια εκπομπή στην τηλεόραση. Να, μάλιστα. Έτσι, εντελώς τυχαία κάθισα μεσημέρι και άνοιξα το κουτί που δεν το ανοίγω πολύ. Εντελώς τυχαία. Με νεκάκι έβλεπες. Όχι, ρε φίλε. Έβλεπα την άλλη εκπομπή που είναι η. Τι γίνεται, τι λέει. Κουτσομπόλα! Έφαλε κουτσομπόλα! Ναι, όχι, γιατί όμως! Γιατί λέει, σήμερα έχουμε ένα μεγάλο διαγωνισμό. Κοιτάζω και εγώ να δω τι μεγάλο διαγωνισμό έχουμε, ρε φίλε. Να στείλω ένα μήνυμα, ρε φίλε. Ναι. Μπορεί να είναι σε τη μαγειρική, ναι, μπορεί... κατσαρόλες αυτά, γιατί μαγειρεύεις. Θα πούμε την αλήθεια, ψέματα. Ναι, εντάξει, να κάνω. Μαγειρεύεις, εντάξει. Αν δεν γινόμουν αυτό, θα γινόμουν σεφ. Ένας μικρός Πετρετζίκης, μπράβο. Ένας μικρός. Πετρετζίκης, δεν φίλε. Εντάξει, ρε φίλε, σε κάνω όπως είναι. Λαζάρου. Α, μπράβο, να σε κάνω μικρό Λαζάρου. Γιατί αυτός είναι και πιο μικρός από μένα, ο Πετρετζίκης, γι' αυτό. Ναι, όντως, ναι. Εντάξει, ναι. Θα γινώσω ένας μικρός Λαζάρου. Έτσι, λοιπόν, και σου λέω τώρα εγώ ότι βλέπω το διαγωνισμό και λέω κάτσε ρε φίλε, να δούμε τι διαγωνισμό κάνω.
Και λέει, ένα λέει σετ blender που κάνει και χυμού smoothie και νάγαμε να λέγαμε στην τηλεόραση, ρε φίλε. Και τι ρε φίλε. Εγώ θα το δώσω αυτό αύριο, τώρα, τώρα. Θέλει να πάρει ένα blender, να πάρει ένα τηλέφωνο και του πω πάρε ένα blender, ρε φίλε. Εγώ θα το κάνω δώρο. Σιγά. Η τηλεόραση. Σιγά εσύ. Σιγά εσύ. Σε παρακαλώ πολύ. Κάνεις και σε παρακαλώ πολύ. Ξαναπάμε λοιπόν την αρχή. Ξαναπάμε την αρχή τώρα. Λοιπόν, κινητό τηλέφωνο. Γράφετε FM. Αφήνετε κενό το ονοματεπώνυμό σας και διεκδικείτε σήμερα και την επόμενη εκπομπή το μεγάλο δώρο της εκπομπής. Το οποίο είναι ένα. Ένας ηλεκτρονικός υπολογιστής κομπλέ, έτσι. Τώρα αυτά τα 5 core και τα. Γιατί δεν τα λες. Περίμενε. Για να στήσω λίγο πάνω. Intel λέει Core i5 USB 3000 κυβικά. Καλά το λέω. 3,0 είναι. Ναι, 3000 κυβικά. Πλάκα κάνει. USB 3000 κυβικά. Έτσι. Λοιπόν, αυτό το Door 3 τι είναι, ρε φίλε. DDR3 μνήμη. DDR3. Ρε φίλε. Αυτό. Αυτό ναι. Είναι πως είναι το 4x4 ναι. Στα αυτοκίνητα, έτσι ακριβώς. Α. Να ξέρεις, παιδί μου. Τραβάει δηλαδή. Τραβάει, αυτό είναι ρε φίλε καλύτερο. Τραβάει. Το λοιπόν, ζόρι αυτό τραβάει. Ένα χρόνο εγγύηση, 20DR monitor, TV monitor έτσι, να πάρετε και μια 20DR τηλεόραση. Λοιπόν, τι άλλο έχει αυτό. Αυτό δεν μπορώ να το βγάλω με τίποτα, είναι δηλαδή. Έχει 500GB σκληρό. 500GB σκληρό. Ένα χρόνο εγγύηση. Έτσι ακριβώς. Οπότε. Μάνο, εντάξει, τα είπα. Έτσι, μπράβο. Είναι ένα, ένα μικρό δωράκι. Εγώ, είναι ένα μικρό δωράκι. Έτσι, μαζί είναι ο χορηγός μας στο Τετραμπάιτς, Παπάφ 91. Το οποίο είναι. Νομίζω ήταν 300 κάτι ευρώ. Κομπλέ όλο. Νομίζω. Δεν είσαι σίγουρος. Κοίταξε, όταν είσαι πάνω από 3 εκατοστάρικα, δεν δίνεις βάση. Έχεις 3 κάτι. Δηλαδή δεν είναι. Τώρα τι να πεις. Σωστά, εντάξει. Α, χαλέσουμε τώρα αυτό. Λοιπόν, για να το κερδίσετε λοιπόν, παίρνετε κινητό τηλέφωνο στο χέρι για να συμμετέχετε, γιατί θα το κάνουμε σε δύο εκπομπές. Έτσι, προφανώς τους λόγους καταλαβαίνετε, γιατί θα γίνει σε δύο εκπομπές, είναι μεγάλο το δώρο. Θα μαζέψουμε λοιπόν τα μηνύματα από αυτή την εκπομπή και από την επόμενη, και την επόμενη θα κάνουμε την κλήρωση. Παίρνετε κινητό τηλέφωνο στο χέρι. FM, κενό, όνομα, τεπώνυμο, αποστολή του μηνύματος στο 54520. 6. Το θυμάσαι, βλέπω. Φυσικά και το θυμάμαι. Το έκανα πρόβα όλο το βράδυ και εσύ. Έτσι. Αυτά δεν έκανες πρόβα. Αυτά τι να τα κάνω πρόβα. Θα τα δω, τα διαβάσω. Τι να σε πω. Θα τα διαβάσεις. Τέλος πάντων. Ό,τι μπορεί να πει. Α, μπράβο. Ό,τι μπορείς και να κάνεις. Μπράβο. Να τα λέμε αυτά. Καλημέρα στον Τάκη τον Λιούγα, στον παραδοσιακό που και αυτός εδώ έτσι έχει μπει και μας ακούει. Ναι, κοίταξε, ξεκινάει. Δηλαδή, αυτές τις δύο εκπομπές θα πάμε ηλεκτρονικό υπολογιστή των. Το επόμενο θα είναι 3 Νοεμβρίου. Σάββατο, 3 Νοεμβρίου. 3 Νοεμβρίου θα ξεκινήσουμε πάλι παραδοσιακό, ρε φίλε. Λίγο δύσκολο να βλέπω για 3 Νοεμβρίου και παραδοσιακό, να ξέρεις. Θα την κάνω εγώ την παραδοσιακό. Θα το κάνω το παραδοσιακό, να ξέρεις. Καλημέρα στον Άκη, καλημέρα στον Οδυσσέα. Γιατί υπάρχει περίπτωση να δίνεις άλλο δώρο. Γιατί στο άλλο μας θέλει, ρε φίλε. Δηλαδή, το Τσουν Γιάνγκ Κιμ, πώς το λένε. Κιμ Γιονγκ Κουν, ρε. Κιμ Γιονγκ Κουν, τώρα. Σε παρακαλώ. Αλλά εσύ μόνο για μεσημεριανά ένα βλέπεις. Μόνο για μεσημεριανά. Να βλέπεις από τα blender. Τι να δω. Έλατε. Τι θα μπορείς να δεις. Ρε παιδιά, ρε. Λοιπόν, για... το ξαναπάμε λοιπόν από την αρχή. Όχι, όχι. Να. Τι όχι, όχι. Ευρωπαϊκή ναι. Μέρα χωρίς ατυχήματα σήμερα. Να κλείσουμε λίγο εδώ το live. Νύχτα, όχι μέρα. Νύχτα. Είδες, γιατί δεν. Να, δεν με. Α, είδες. Ναι, με αυτόν τον άνθρωπο κάνουμε εκπομπές. Λοιπόν. Έτσι. Ο άνθρωπος, τη μέρα με τη νύχτα έχει χάσει. Ναι, ρε φίλε. Δηλαδή. Ήταν. Άκου να σου πω. Ήμασταν 8-10. Λοιπόν, στο 8-10 λοιπόν, που ήμασταν την προηγούμενη σεζόν, φυσιολογικό είναι, παιδί μου, τώρα ο Κοτσάνης λίγο να κοιμάται. Γιατί λες πάνω στον κόσμο. Το πρώτο μισάωρο. Εσύ αφού είσαι μόνο τον ύπνο. Κάτσε μισό λεπτάκι, εσύ επειδή ξυπνάς από τις 5 ώρες γιατί είσαι μεγαλώσει ναι, και εγώ θα προλάβεις τη μέρα. Πλάκα μας κάνεις. Τα ξέχασες. Συγγνώμη. Αν παίρνει τηλέφωνο, εγώ ξυπνάω 6 ώρα και ξυπνήσω και ξύπνησα τις 5 ώρα. Ναι. Τι έγινε, ρε Σιμάνο, δεν μπορώ να αγχώνομαι. Τι αγχώνεσαι, ρε. Πρώτα απ' όλα, εγώ σηκώνομαι 6 ώρα 6.30 έτσι ώστε όταν θα πάρω το τιμόνι στα χέρια μου θα έχει περάσει και μια μισή ώρα. Θα ξυπνήσω. Ενώ πα στον κόσμο. Πέρυσι μην τα λες αυτά. Θα πάρει το αυτοκίνητο στο μηχανάκι, στο πρώτο μισό ώρα κοιμάσαι. Μην τα λες αυτά. Τι να πω στον κόσμο. Πλάκα μα χάρη τώρα. Αυτή είναι η αλήθεια. Η τραγική αλήθεια. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Τι θα κάνουμε τώρα. Εμείς θα κλείσουμε το live τώρα. Έτσι, φυσικά θα ανέβει πάνω στο safety car στην ομάδα μας. Και εκεί πέρα μέσα μπορείτε έτσι εσείς να συνεχίσετε να χώνετε τα σχόλιά σας, τις καλημέρες σας
Και κάποια στιγμή έτσι θα δούμε. Όταν αρχίσει ο Θεός και ο Τάσο Κοτσάνης θέλει να κάνουμε για αυτοκίνητο. Α, μιλήσουμε για αυτοκίνητο. Πάρα πολλά. Του τύπου ποιες μάρκες επηρεάστηκαν πάρα πολύ, Τάσο, από τον WLTP. Γιατί κάποιες έτρεξαν γρήγορα. Και κάποιες δεν έτρεξαν πολύ γρήγορα και επηρεάστηκαν οι πωλήσεις. Ποια είναι η πρώτη Made in Japan μάρκα? Made in Japan. Σε πωλήσεις. Made in Japan, Made in Japan. Σε πωλήσεις. Εκτός Ιαπωνίας. Ποια είναι? Δεν σου λέω, θα τα πει μετά. Θα τα πω μετά τι. Δεν κάθομαι τώρα να ασχοληθούμε. Α, μα δεν θες να πεις, μιλές. Πω, πω. Άντε, κλείσ' το λεφτό. Το κλείνω. Το κλείνω. Τέλος. Τελειώσαμε. Το έχεις στον υπολογιστή. Το έχεις στο κινητό. Τη ζωή με έχεις φάει. Φτάνει, εγώ στο κοντρό ζωή. Αυτό τι τα ανοίγεις. Ναι, το ανοίγω. Τι τα ανοίγεις, αφού έχεις το κινητό. Δεν το θέλω το κινητό. Αυτό δεν το θέλω. Καλημέρες έχουμε εδώ. Περίμενε. Ωρε, παιδιά. Ωρε. Λοιπόν, Ευρωπαϊκή νύχτα χωρίς ατυχήματα. Είναι το πιο σημαντικό το οποίο ξεκίνησε. Ξεκινάει σήμερα. Θα γίνει σε 30 πόλεις σε όλη την Ελλάδα. Οι εθελοντές του Ινστιτούτου Οδικής Ασφάλειας Πάνος Μιλωνάς συμμετέχουν σε αυτό το event. Event. Ο σκοπός είναι, μάλλον το κεντρικό σύνθημα είναι, το αλκοόλ και η οδήγηση δεν πάνε μαζί. Το ξέρουμε, το ξέρετε. Κάντε το. Για σας πρόκειται. Για σας, για να ενημερώνεστε. Μπας και γλιτώσουμε κανένα ακόμα. Γιατί δυστυχώς κάθε φορά τα ίδια λέμε και δυστυχώς έχουμε δυσάρεστα γεγονότα από αυτό το πράγμα. Αλκοόλ και οδήγηση δεν πάνε μαζί. Έτσι λοιπόν σήμερα ό,τι θα βγείτε έξω, σε 31 νυχτερινά κέντρα που συμμετέχουν στις δράσεις, προκειμένου να ενημερώσει σχετικά τους σοβαρούς κινδύνους από την κατανάλωση αλκοόλ πριν την οδήγηση, θα βρείτε τους εθελοντές του Ινστιτούτου Οδικής Ασφάλειας Πάνος Μιλωνάς. Μπείτε κι εσείς και συμμετέχετε σε αυτό το πράγμα. Για σας πρόκειται. Το μήνυμα της βραδιάς είναι ένα. Όλοι διασκεδάζουν, ένας δεν πίνει. Είναι ο οδηγός της παρέας. Βλέπετε τα μηνύματα. Δηλαδή εντάξει είναι αυτά. Λέμε το και σημαίνεται κάποιο. Δεν το μήνυμα. Έλα λέμε το. Ναι εντάξει, αλλά να σου πω τώρα κάτι. Τα πιστεύεις πραγματικά? Πραγματικά τώρα μεταξύ μας. Μεταξύ μας. Κανένας. Όχι, μεταξύ μας τώρα. Έμπαινα χθες στο Facebook και βλέπω, ας πούμε, τους άλλους που πήγαν, ξέρεις, στα μπουζούκια τα τέτοια, το ένα το άλλο. Δηλαδή αυτό, αν θα τον πεις, ας πούμε, στην παρέα εκεί πέρα, στα μπουζούκια εκεί, ξέρεις, κοίταξε, ένας να μην βγει, ξέρεις, εσύ πει. Βγήκα μια φορά τώρα μετά από 10 χρόνια να διασκεδάσουμε, να κάνουμε, να ράνουμε. Εντάξει, υπάρχουν κάποιοι που θα το κάνουν. Μακάρι. Υπάρχουν κάποιοι που θα το κάνουν. Μακάρι. Δεν ξέρω. Πρέπει να μπούμε στη δικασία. Τι να κάνουμε, πρέπει να μπούμε στη δικασία. Ετοιμάζουμε ένα θεματάκι για τα πεζοδρόμια και για τους πεζούς. Γιατί και αυτό έχει παραγίνει. Και επειδή. Τι δεν φταίνει, πεζί. Τι φταίνει. Πεζί, τι με φταίνει, φτάσει τώρα. Εντάξει. Εντάξει. Είπαμε. Τα περισσότερα ατυχήματα γίνονται μέσα στις πόλεις με ταχύτητες κάτω των 50-60. Mm-hmm. Περισσότερο είναι πεζοί. Τι να με φταίνε και τι να μην με φταίνε. Αυτό είναι το θέμα. Και ετοιμάζουμε λίγο ένα θεματάκι, το τι γίνεται. Γιατί έχω μεγάλο πρόβλημα πλέον. Τους βλέπεις όλους ότι περπατάνε μονίμως στον δρόμο. Όλοι. Το πεζοδρόμιο είναι άδειο και ο δρόμος είναι γεμάτος. Και έχουμε μεγάλο πρόβλημα. Και θα δούμε λίγο τελικά, έτσι, γιατί κάνουμε αυτό το θέμα, το ετοιμάζουμε και θα το ανεβάσουμε κάποια στιγμή στο safetycar.gr μόλις το ολοκληρώσουμε, με φωτογραφίες από διάφορα μέρη. Και να, ένα καλό, έτσι, παράδειγμα, ένα καλό θέμα και για εσάς, έτσι. Για κάποιους δρόμους οι οποίοι πραγματικά τα πεζοδρόμια τους δεν ξέρεις αν υπάρχει πεζοδρόμιο, γιατί το μισό είναι καλυμμένο από ή σκουπίδια θα είναι, άντε θα μου πεις σκουπίδια θα τα μαζέψουν, από κάνα δέντρο και μετά το άλλο μισό είναι από πάνω ένα αυτοκίνητο και ο πεζός πρέπει να γίνει κάτι σε Νάντια Κομανέτσι, αν τη θυμάσαι, Τάσο. Τη θυμάσαι την Νάντια Κομανέτσι? Τη θυμάσαι, ηλικία σου κιόλας, εντάξει.
Λοιπόν, για να περάσει έτσι από εκεί, πρέπει να γίνει ένας μικρός Χουντίνι ο πεζός, για να μπορέσει να περάσει. Και σου λέει τώρα, από το να βασανίζομαι να περάσω. Από το να βασανίζομαι να περάσω, όχι. Δεν είναι θέμα αυτό, δεν έχει να παρκάρει το αυτοκίνητό του. Δεν έχει να παρκάρει το αυτοκίνητό του. Δεν έχει να παρκάρει. Σου λέει, ναι, πού να το βάλω. Αλλά έχουμε και το θέμα. Κάθετα στο πεζοδρόμιο. Έχουμε και το θέμα το γνωστό, ότι πρέπει να το αφήσουμε ακριβώς κάτω από το σπίτι. Αν περπατήσουμε και λίγο, μας πειράζει. Αυτό που γίνεται με τις καφετέριες. Συγγνώμη, δεν είναι σωστή λογική. Ναι, αυτό που γίνεται με τις καφετέριες. Το γνωστό του Έλληνα, ειδικά άμα είχε κανένα μουρά το αυτοκίνητο, καμιά μουρά τη μηχανή, που σταματούσε εκεί, διπλοπαρκαρισμένο. Ρε φίλε, νοιάζει για το αυτοκίνητό του, γιατί να πάνε τα αφήσει. Αν νοιάζει για το αυτοκίνητό σου, δεν το αφήνει διπλοπαρκαρισμένο, στο φέγγα λεωφορείο. Να ξέρει. Από εκεί που είναι συνήθω δεν είναι περνά λεωφορεία. Α, νομίζει. Εντάξει, νομίζει. Από κάποιε περιοχέ είναι περνά, με τον Αρετσού. Στα καλά χρόνια. Τη Αρετσού. Γιατί τώρα δεν είναι έτσι πώ είναι τα πράγματα με την Αρετσού. Που το άφηνε ο άλλος, να το έχει ρε φίλε, να το βλέπει. Και όταν πηγαίνει στο τραπέζι, πατάει και το συναγερμό να ακουστεί και να το δει. Κλειδώσε, κλειδώσε. Αν μπράβο. Να δούμε και αυτό. Να το δει και η υψηλή που είναι στην, μπροστά στο μαγαζί, εμφανίσιμη, να δει να γυρίσει τι χτύπησε. Με το δικό του. Λογικά πράγματα. Ενός Έλληνα. Γιατί πού το βρει το λάθος. Έλαντε. Τέλος πάντων, είπαμε είναι πολλά τα θέματα. Τώρα θα μαζεύουμε να κάνουμε ένα θεματάκι για αυτό, για τα πεζοδρόμια και για τους πεζούς, και γιατί το έχει παραξεφύγει η κατάσταση. Θα πας στους δρόμους και μετά... θα κάνεις ρεπορτάζ. Μ' αρέσει αυτό, μ' αρέσει. Έχουμε βγει ήδη στους δρόμους, έχουμε πάρει ήδη φωτογραφίες και θέλουμε και τις δικές φωτογραφίες. Έτσι, ξέρετε τι και πώς, ξέρετε πού θα μας βρείτε. Safety Car στο Facebook, γίνεστε μέλη της ομάδας. Είπαμε ότι όταν θα φτάσουμε τα 200.000 μέλη θα κατέβει ο Τάσος για βουλευτής. Εννοείται. Έτσι και εγώ θα είμαι από πίσω ο ειδικός σύμβουλος. Ο γραμματέας μου θα είσαι. Ο ειδικός σύμβουλος θα είμαι. Γραμματέας. Θα ξεκινήσει από γραμματέας. Κάτσε ρε φίλε, μισό. Όχι, γιατί γραμματέας. Γραμματέας σε θέματα. Το γραμματέας, γιατί δεν μου αρέσει η λέξη. Εσύ θα ξεκινήσει από ένα γραμματέα. Μετά θα σε κάνω σύμβουλο οδικής ασφάλειας. Θα σε κάνω μετά σύμβουλο οδικής ασφάλειας. Πώς έχουμε τώρα. Σύμβουλο οδικής ασφάλειας. Ναι, ρε φίλε, σύμβουλο οδικής ασφάλειας. Ναι. Καλό είναι να με κάνεις αυτό που. Γιατί είναι καινούργια μόδα. Σύμβουλος παρά το πρωθυπουργό. Δηλαδή, κατάλαβες πώς έχουμε έναν εδώ. Λίγο δύσκολο. Πρέπει να βρούμε πρωθυπουργό. Ναι. Με ποιον θα είσαι μαζί. Θα βρούμε έναν εκεί, ξέρω εγώ. Θα βρούμε έναν να πας εκεί να. Αλλά θέλουμε 100.000 μέλη στο safetycar.gr. Για αρχή. 200, για αρχή, έτσι. Για να πούμε τι κάνουμε. Επίσης. Επειδή το δώρο που δίνουμε δεν υπάρχει και θέλουμε την συμμετοχή σας. Δεν υπάρχει, σας, να ξέρετε, έτσι. Δεν υπάρχει αυτό το δώρο, πώς το κάνουμε δώρο εμείς. Δεν υπάρχει. Είσαι αστείος έτσι. Εγώ ρε, δεν υπάρχει. Αστείο, δεν μπορώ να κάνω μαζί σου. Σε παρακαλώ. Λοιπόν, για πάρτε κινητά σας τηλέφωνα. Γράψτε FM, αφήστε ένα κενό. Γράψτε το όνομα τεπώνυμό σας. Αποστολή του μηνύματος στο 54526. Ένας ηλεκτρονικός υπολογιστής. Απλά πράγματα, τετραμπάιτ. Τα πάντα όλα έτσι, με πληκτρολόγια, με mouse, με οθόνες, με ό,τι είναι, ένας κομπλέ υπολογιστής στημένος, τον παίρνετε και είστε μια χαρά. Μ' αρέσει που ήρθες εδώ. Και ένα χρονοεγγύηση. Χορηγό δεν είπαμε. Τεπώνυμο, τον είπαμε το χορηγό. Πού είναι το τραμπάιτ, παπά 51, αυτό το είπα. Πότε ρε τον είπα. Σωτήρη δεν τον είπα, δεν είπα παπά 51, το είπα. Σωτήρης, ναι, αφού εννοείται. Λοιπόν, περίμενε τώρα. Όπα, περίμενε, κάτσε. Περίμενε τώρα. Και μια καλημέρα πάλι, τι. Όχι, εδώ, άντε, θα πούμε τις καλημέρες. Άντε, ξεκινάμε λοιπόν τις καλημέρες, γιατί σήμερα θα πάμε διάλειμμα. Ναι, όχι, γιατί είναι εδώ τα σχόλια. Θέλουμε κανένα πεντάλεπτο. Καλημέρα στην παρέα, καλώς από τον κύριο μου, πολλά χαμόγελα, λέει η φίλη μας η Ρέσιρη Τζούλη. Καλημέρα. Έτσι από τον Βόλο. Ελάτε στην Αυστραλία, λέει Αδελαίδα, να κάνετε, λέει, μια εκπομπή, σας περιμένουμε. Εντάξει, να πάω και Αυστραλία μαζί με το Μάνο να κάνω εκπομπή, δηλαδή ο Θεός και η ψυχή του. Κάθε, πίστεψε με, του φτιάχνω λίγο τα αγγλικά, γιατί. Γιατί ο Τάσος. Πρόσεξε τι θα έχει πεις. Κάνει τα πατροπαράδοτα αγγλικά, δηλαδή. Τα πατροπαράδοτα. Ναι, δηλαδή αυτά που λέμε ρε παιδί μου τα. Μοιάζουν κάτι προς τα πρωθυπουργικά αγγλικά, να ξέρεις. Α, μάλιστα. Έτσι. Έχει, ναι. Τα πρωθυπουργικά αγγλικά, ναι, ξέρει, ναι, ναι, ο Τάσος. Μάλιστα. Ενώ σου κάναμε 4 χρόνια στην Οξφόρδη. Έδωσαν κάτι παραπάνω οι γονείς μου. 4 χρόνια εκεί στην Οξφόρδη, αλλά δεν πήγανε τζάμπα και έτσι. Εντάξει. Επειδή μπορώ να ρωτήσω τον πατέρα σου και σαν να το ρωτήσω, θα χτυπάει το άνθρωπο κεφάλι στον τοίχο. Καταρχήν νομίζω ότι ο πατέρα μου δεν ξέρει που είναι η Οξφόρδη. Χωρίς να θέλω να τον προσβάλλω, αλλά νομίζω ότι δεν έχει ιδέα που είναι η Οξφόρδη.
Λοιπόν, μάλλον πρόσχετο διπλανό σου λέει: έτοιμο είναι να στην κάτσε, λέει τη φάου. Πάω στην κασίδα. Δεν νομίζω. Δεν αυτά τα πράγματα δεν νομίζω, μας, φίλε. Ούτε για αστείο. Φίλε Παντελή, παρόλο που λέει έτσι. Φίλε Παντελή, δεν νομίζω. Με κάνετε να γελάω, έχετε πλάκα, παιδιά. Με τον Αγροστόπουλο κοντά. Τι περιμένει. Λοιπόν, καλημέρα στην όμορφη παρέα, λέει ο Φάνη. Καλημέρα, παιδιά, λέει ο Θωμά. Ευχαριστώ πολύ, καλή συνέχεια, λέει Κάθη. Καλημέρα, καλή εκπομπή, λέει ο φίλο. Ο Χόντα Σιβίκη VTI από Αθήνα, ρε φίλε. Έτσι. Ο Χόντα Σιβίκη VTI. Η φίλη Ιουλία Λαζαρίδου κλαίει. Ο BMXT GDM κλαίει. Ο Δημήτρης Ολιούχας μας στέλνει τις καλημέρες τους. Καλημέρα από τον Αστέριο. Καλημέρα από τα παιδιά τους Βαρύτιμους. Κι άλλοι κλαίνε εδώ. Τώρα, μας βλέπουν και κλαίνε, ρε φίλε. Τώρα που είμαι Βαρύτιμος. Τι θα γίνει, κανένα δωράκι θα κάνετε εκεί πέρα, καμιά τετράδα. Ελαστικά πρέπει να αρχίσουμε να μιλάμε. Ο κόσμος να αλλάξει λάστιχα. Ναι. Α, ναι. Περίμενε. Τόσο ρεακούς, εντάξει, φτάνει. Α, μόνο αυτό το περίμενε. Ελαστικά. Είπαμε. 28 Οκτωβρίου αλλάζουμε. Άσε ρε τι είπαμε. Μα το έχουμε εθνική γιορτή. Εντάξει. Α, πούμε πέντε πράγματα. Ναι, θα πούμε πέντε πράγματα. Θα πούμε. Αυτό μας ενδιαφέρει. Όχι να το αλλάξουμε. Πήγε 28 Οκτωβρίου. Έρχεται. Όχι. Τώρα θα πούμε το άλλο Σάββατο θα πούμε. Που δεν θα σε δω, θα το πω εγώ. Άσε να πω μια εκπομπή για λάστιχα. Το άλλο Σάββατο λοιπόν. Αν θέλουν τα παιδιά, αν έχουν και την ευχέρεια, έτσι μπορούν να έρθουν εδώ να πούμε 2-3 πράγματα για τα ελαστικά. Είναι πιο γκλάμορ. Έτσι, πιο να τους ανοίξω λίγο τα μάτια, τους μάθω 5 πράγματα. Μάθαμε από τα παιδιά πράγματα. Πολλά. Εννοείται. Και μαθαίνουμε κάθε φορά που πηγαίνουμε εκεί, μαθαίνουμε και κάτι. Και αυτό είναι έτσι το καλό, να πηγαίνεις και να μαθαίνεις. Και όχι να κάνεις τον πολύ ξέρω. Έτσι. Λοιπόν. Σαν το Θόδωρο ένα πράγμα. Καλημέρα, παιδιά, καλή εκπομπή, λέει ο φίλος ο Άκης. Χάχα, λέει όλα τα λεφτά, είστε, λέει, καλημέρα από Χανιά. Τάσος λέει τρολάρι, τέρμα. Τρολάρι ο Τάσος, να, τι να κάνουμε, να. Κοίταξε, ξέρεις καμιά φορά, είναι αυτά που λέει ρε παιδί μου, ότι δεν μπορεί να σου βγει στο σπίτι, τα κάνεις αλλού, κατάλαβες. Τώρα στο σπίτι δεν μπορεί να τρολάρει. Είναι λίγο πιο ήσυχος. Οπότε, δεν τρέπεσαι, ρε. Εσύ που με έχεις παραδεχτεί εμένα. Σε έχω παραδεχτεί, Τάσο Κοτζάνη, δημόσια, έχεις σκίσει τη γάτα. Δεν είναι θέμα σκισίματος γάτα, είναι θέμα συνεννόησης, φίλε. Υπάρχει συνεννόηση. Έχει σκίσει την υπάρχει συνεννόηση. Μα ακούνε. Υπάρχει συνεννόηση. Υπάρχει συνεννόηση. Έτσι, ναι. Αυτά. Υπάρχει συνεννόηση. Έτσι. Να τα λέμε. Και αφού υπάρχει συνεννόηση, λοιπόν, και εσείς συνεχίζετε και στέλνετε τα μηνύματά σας. Εδώ πέρα έχουν έρθει ήδη τα μηνύματα. Καλημέρα, λέει πολύ εκπομπή. Καλό Σαββατοκύριακο. Πολύ κλάμα. Κλαίμε για να μην γελάσουμε. Καλημέρα στην Εύα. Καλημέρα στον Αστέριο. Καλημέρα στον Άγγελο. Στη Μαριάννα. Στον Δημήτρη. Στην Νίκη, καλημέρα παιδιά, καλή συνέχεια στην ωραία εκπομπή. Στην Ιωάννα, στον Θοδωρή και στον Γιώργο. Πάμε για διάλειμμα. Και έλεγα δεν θα στείλει καλημέρα. Και έστειλε, ρε φίλε. Από μέσα στο σκέτο θα σε ρωτούσα, λέω δεν έστειλε καλημέρα. Πώς καλημέρα στο φίλο και συνάδελφο Κώστα Νικολακόπουλο. Έτσι απλά. Καλημέρα, κύριε Χρήστο μας. Καλημέρα, λέει. Ρε Γιώργο. Δηλαδή, λέει αυτοί που έχουν κάνει φραγή στα πενταψήφια, λέει γιατί δεν μπορούν να έχουν συμμετοχή στο διαγωνισμό. Αυτούς λέει η μάνα δεν τους γέννησε. Χουάν Μανουέλ Φάτζιο, ξέρουμε το λες έτσι. Όπως έτσι το λες. Ναι. Αυτό δεν το σκεφτήκαμε, ρε φίλε. Πραγματικά. Δεν μπορούμε να βρούμε άλλο τρόπο. Το ψάξαμε από εδώ, το ψάξαμε από εκεί. Ο μάνας το ψάχνει. Χθες όλο το βράδυ. Όχι, όταν κάνουμε το τηλέφωνο, έχουμε μεγάλο έτσι πρόβλημα. Γενικότερα. Θα πρέπει να έχουμε, είπαμε, μία μόνο εδώ πέρα για να ασχολείται με εμάς. Αρκείται κόσμος, ναι. Κόσμος. Δεν θέλουμε. Λοιπόν, λέει, έτσι λέει, να καλά. Ο φίλος ο Σταύρος από τα Περιστέρια Αθηνών μας διορθώνει με τα σε και τα με. Και θα σε πω και δεν θα σε πω και αυτά. Γιατί, κάτσε ρε, γιατί τι ενοχλείτε, θεσσαλονικιώτικο. Λοιπόν, θα σε πω, λέει. Όχι τι να μας πεις εσύ και όλα αυτά, λέει. Σαν να μαλώνουν, λέει, Τούρκοι στο παζάρι. Αυτό. Που λέω, είπε ο Σταύρος από Περιστέρια. Λοιπόν, για πάρετε και τα τηλέφωνα. Γράψτε FM, αφήστε ένα κενό το ονοματεπώνυμό σας, αποστολή του μηνύματος στο 54526. Μεγάλο δώρο της εκπομπής που θα γίνει κλήρωση στην επόμενη, γιατί σε δύο εκπομπές θα πάρουμε τις συμμετοχές σας. Ένας ηλεκτρονικός υπολογιστής προσφορά από το χορηγό μας, το Τετραμπάιτ. Παπάφε 91, ναι. 2315, 50, 60, 56 ή bendetrabyte.gr και βλέπετε τις απίστευτες φορές που υπάρχουν σε ηλεκτρονικούς υπολογιστές και τα παρελκόμενα τα οποία έχει ένας ηλεκτρονικός υπολογιστής. Σε εκπληκτικές τιμές. Φυσικά, αν πάτε από το κατάστημα και πείτε Libero ή Safety Car, εκεί οι τιμές θα πέσουν ακόμα παρακάτω.
Έτσι είναι μάλλον. Ναι, παράδειγμα τώρα φίλος ο Γιώργος, ας πούμε, που δεν έχει πενταψήφιο. Έτσι, μπορεί να πάει εκεί στο tetrabyte.gr και αν το πάρει σε μισή τιμή, θα πει: παιδιά, ποιος μου αρέσει αυτό, μισή τιμή, έτσι μου είπαν τα παιδιά, και πάρτε το σε μισή τιμή. Και άμα θα περάσω εγώ μετά από εκεί πέρα, θα μου τα χώσει όλα. Εκεί ο φίλος ο Τάσος, ο Δημητριάδης. Είναι large, δεν τα πιστεύω. Είναι πολύ large. Είμαστε πραγματικά τυχεροί που βρήκαμε δύο χορηγό και έχουμε δύο χορηγό, έτσι μας υποστηρίζει. Λοιπόν, ο φίλος ο Γιώργος λέει: καλημέρα, παιδιά. Ευρωπαϊκή νύχτα χωρίς ατυχήματα σήμερα, λέει, αλλά πριν λίγο στην έξοδο της πόλης μου, που ήταν κάθοδος, ανέβαινε, λέει, ένα αυτοκίνητο, οδηγούσε ένας 70χρονος ατάραχος, σαν να είναι σε εθνική οδό, έτσι να τα λέμε αυτά. Πού είναι το κακό? Ατάραχος 70 χρονών. Ναι. Γιατί μπορούσε να ήταν καταραγμένος. Ναι. Και να ήταν 80 καταραγμένος. Οπότε εκεί δεν πλησιάζει. Ναι, δεν πλησιάζει το 80 καταραγμένος. Έχουμε και αυτό. Είναι το, δηλαδή, περίμενε τώρα. Τώρα που είπαμε τη λέξη ατάραχος. Κοιτάξτε, αυτά δυστυχώς. Έτσι, άντε να το σοβαρέψουμε λίγο. Έτσι. Αλλά αυτά δυστυχώς δεν θα εξαλειφθούν ποτέ. Δηλαδή, όταν φίλε ο άλλος είναι 70 χρονών. Έτσι, δηλαδή έχουν περάσει πάνω στο τιμόνι πάνω από 30-40 χρόνια εμπειρίας και δεν έχεις μάθει το σήμα που σου λέει ότι εδώ είναι μονόδρομος και απαγορεύεται, άστο. Δηλαδή, και ξέρεις τι γίνεται, ότι λέμε, γι' αυτό λέμε όλοι που ασχολούμαστε με το αυτοκίνητο, ότι πρέπει να ξεκινήσει η παιδεία από δημοτικό. Από τότε να αρχίσουν να μαθαίνουν. Γιατί αλλιώς πάει. Χάθηκε το παιχνίδι. Τόσο απλά. Δεν γίνεται κάτι άλλο. Και δυστυχώς στη χώρα μας το έχουμε χάσει το παιχνίδι εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Και τώρα τρέχουμε και δεν φτάνουμε. Μπας και σώσουμε κανέναν άνθρωπο παραπάνω. Ναι, γιατί δυστυχώς αυτός δεν θα μάθει. Δεν θα μάθει ποτέ. Γιατί το πάει να δώσει σήματα και να μαθαίνει παπαγαλία. Για να γράψει να περάσει. Και μετά σου λέει: έλα μωρέ. Τι σήμα είναι αυτό, κοιτάει, του ξανακοιτάει. Όταν βγαίνει στον δρόμο, σου λέει: κάτι μου θυμίζει, αλλά τώρα. Τι μπορεί να είναι. Εντάξει, εγώ πιστεύω ότι τώρα, έτσι, και ακόμα και άνθρωποι που είναι στα 30 ή στα 40 έχουν την απαιτούμενη εμπειρία, να πάνε και να δώσουν το βιβλίο ή να τους δείξουν το βιβλίο των σημάτων, τα μισά μπορεί να τα θυμούνται κιόλας. Ναι. Γιατί τα μισά μπορεί να τα θυμούνται κιόλας. Λοιπόν, FM. Για... Περίμενε. Θες να πεις. Περίμενε. Από μια φορά ακόμα το διαγωνισμό. Ακόμα μία μόνο. Μία θα το πούμε τώρα και μετά πάλι. Παίρνετε κινητά τηλέφωνα στο χέρι. Γράφετε FM. Αφήνετε ένα κενό. Όνομα τεπώνυμο. Και μάλιστα εδώ από ό,τι βλέπω, FM όλοι στέλνουν με λατινικούς χαρακτήρες και κεφαλαία. Το στέλνουν τώρα. Δεν ξέρω αν παίζει ρόλο ο Σωτήρη. Αλλά οι περισσότεροι FM. Γιατί είχαμε κάτι θέματα που δεν εμφανίζονται. Έτσι φαίνεται. Κάτι... FM, ναι. FM κενό, ονοματεπώνυμο, αποστολή του μηνύματος στο 54526, κλήρωση για ένα ολοκληρωμένο ηλεκτρονικό υπολογιστή με 22 οθόνη, με ό,τι τα Intel Core, τα 500 γίγα, αυτά, ό,τι σκληρούς δίσκους, ό,τι είναι, όλα αυτά, έτσι, προσφορά από το Τετραμπάιτ, ένα δώρο 300 και κάτι ευρώ μόνο για εσάς. Θα μαζέψουμε τα μηνύματα από αυτή την εκπομπή και από την άλλη και θα κάνουμε μία κλήρωση, ένας τυχερός, μία τυχερή να πάρει αυτό το τεράστιο πραγματικά δώρο. Και επειδή είπαμε ότι ο 70χρονος οδηγούσε ατάραχος και κρατάω τη λέξη ατάραχος, πάμε στο ΣΕΑΤ Τάρακο. Τάρακο. Το οποίο πλέον θα κατασκευάζει το εργοστάσιο της Volkswagen στο Wolfsburg για πρώτη φορά εδώ και 20 χρόνια. Το κεντρικό εργοστάσιο της Volkswagen που βρίσκεται στο Wolfsburg κατασκευάζει ένα αυτοκίνητο από άλλη μάρκα του ομίλου. Ο λόγος φυσικά για το Seat Arako, το μεγαλύτερο SUV της Seat, το οποίο πλέον μπορεί να επαγγελθεί με τρεις σειρές καθισμάτων και το οποίο θα αρχίσει κυκλοφορία από τις αρχές του 2019. Είναι η ναυαρχίδα της Seat στα SUV, καθώς γίνει το τρίτο μέλος της οικογένειας τον SUV της ισπανικής μάρκας, μετά το Arona και το Ateca. Βασικός κινητήρας θα είναι ως 1,5 ο TSI ο βενζίνης και θα μοιράζει την ίδια γραμμή παραγωγής μαζί με το Volkswagen Tiguan και το Touran. Seat Arako. Μάλιστα.
Καλώς ήρθε, μάλλον καλώς να μας έρθει, γιατί πιστεύω θα είναι μια πρόταση από τις πολύ καλές και η πολιτική της η οποία έχει ηγεσία της χρηματοδότηση, εδώ τα τελευταία χρόνια τουλάχιστον, στην κλάει να πας προς τα εκεί, πάρα πολύ, και δεν έχει άδικο, έχει κόψει και πολλές πωλήσεις από τον όμιλο. Εντάξει, τάσο είναι και σε πολύ καλές τιμές τα σέρ γενικότερα, έτσι, και τα Ίμπιζα και τα Ρώνα, ακόμα και το Λεόν. Έτσι, όταν ξεκινάνε οι τιμές τους από 1000 μέχρι και 3000 λιγότερο σε σχέση με τον ανταγωνισμό, τον άμεσο ανταγωνισμό, έτσι, τότε από εκεί πέρα τι να λέμε. Θα πάρει, γιατί να μην πάρει. Μερίδιο μεγάλο. Λοιπόν, να πούμε ότι μπορείτε να επικοινωνείτε και μέσω της ομάδας μας, της σελίδας μας στο Facebook, Safety Car. Μπαίνετε μέσα, γίνεστε και μέλη της ομάδας όσοι δεν είστε. Αλλά μπορείτε να κάνετε και άλλους μέλη της ομάδας, έτσι να τους προτείνετε, να τους κάνετε. Όσοι ξέρετε ότι τους αρέσουν τα αυτοκίνητα, να γίνουμε έτσι μια μεγάλη ομάδα. Safety Car, μπαίνετε οπότε στην ομάδα στο Facebook και μπορείτε να στέλνετε τα σχόλιά σας, καλημέρα σας, τις ερωτήσεις σας για το αυτοκίνητο. Ειδικά εσείς που αυτούς τους δύσκολους καιρούς θέλετε να αλλάξετε ένα αυτοκίνητο, και εκεί που λέγαμε Τάσο ότι θα πάμε 100.000 πωλήσεις φέτος, σαν να αρχίζουν λίγο τα πράγματα και σκουραίνουνε. Mm-hmm. Και ήδη κάποιες μάρκες επηρεάστηκαν πολύ από την αλλαγή που έχει γίνει από το Σεπτέμβριο, που έγινε η αλλαγή και έχουμε πλέον το WLTP, που πλέον σε πραγματικές συνθήκες στο δρόμο, ναι, γίνονται όλες οι μετρήσεις τους, και όσο αφορά τα διοξίδια αλλά όσο αφορά και τις καταναλώσεις. Μπήκανε δύσκολα, καιρός ήταν. Τους μπήκανε δύσκολα και καλά είναι, γιατί το έχουμε πει πολλές φορές. Εντάξει, ωραίο είναι το να βγάζεις τη διαφήμιση και να γράφεις ότι 3,5, 4 λίτρα. Ναι, ότι και 3,5 και 4 και 3,7 και 3,2 και έτσι, αλλά οι πραγματικές συνθήκες είναι λίγο διαφορετικές έως πολύ διαφορετικές σε ορισμένα μοντέλα, και το έχουμε ξαναπεί ότι εμείς στα μοντέλα που οδηγούμε και έχουμε οδηγήσει τα περισσότερα της ελληνικής αγοράς, έτσι, δεν νομίζω ότι είχαμε κάποια στιγμή έστω και ένα τάσο που πιάσαμε ακριβώς αυτό που έλεγε. Βλέπαμε δηλαδή από μισό λίτρο με ένα στην καλύτερη. Καλά ήταν. Ναι, μισό με ένα στην καλύτερη. Και έβλεπες και δύο και τρία και τέσσερα. Παιδιά. Ακριβώς. Λοιπόν, πάμε. Οπότε είχαμε σημαντικές ανακατατάξεις στην ευρωπαϊκή αγορά νέων επιβατικών αυτοκινήτων. Γι' αυτό είδατε και το Σεπτέμβριο ότι είχαμε και εμείς μια πτώση γενικότερη. Ήταν σε όλη την Ευρώπη, γιατί και στην ευρωπαϊκή αγορά έτσι υποχώρησε 23 μισό οι πωλήσεις υποχώρησαν. Δεν είχαν ετοιμοπαράδοτα αυτοκίνητα που να πληρούν τις νέες προδιαγραφές. Και πολλές από τις εταιρείες είδαν να υποχωρούν οι πωλήσεις τους 50% σε σχέση με το Σεπτέμβριο του 2017, ενώ άλλες φάνηκαν να είναι καλύτερα προετοιμασμένες. Ο όμιλος που επηρεάστηκε περισσότερο από οποιοδήποτε άλλο ήταν το Volkswagen Group. Όλες οι μάρκες κατέγραψαν σημαντικές απώλειες στις ταξινομήσεις. Χαρακτηριστικά, η Volkswagen είδε μείωση 52,2, η Audi 60,7, η Seat 31,8 και η Skoda 28,1. Επίσης η Renault υποχώρησε 31,7, η Fiat 32,8, Alfa Romeo 60,5, Nissan 45,5, Honda 26,6. Στον αντίποδα όμως υπήρχαν και μάρκες καλύτερα προετοιμασμένες για τη μετάβαση στη νέα εποχή μετρήσεων. Διαθέτοντας τιμοπαράδοτα αυτοκίνητα, πληρούσαν τις νέες οδηγίες. Χαρακτηριστικό παράδειγμα η Peugeot, μόλις 4,3 μείωση, μείον 3,4 έχει η Citroën, η BMW μείον 7,2, η Mercedes μείον 11,8 και η Toyota που έχει κάνει στροφή στα υβριδικά 0,4. Άντε τώρα να πεις κάτι για την Toyota. Στον όμιλο Hyundai Kia, που είχε έγκαιρα πιστοποιήσει τους κινητήρες της στα πρότυπα Euro
6D. Η μεν πρώτη μπορεί να έχει απώλειες 10,9, αλλά η Kia είχε ανωδική τάση 2,9, όπως 2,9 είχε και η Volvo και η Jaguar είχε 33,5, λόγω έτσι και των αυτοκίνητων που έβγαλε, τα ηλεκτρικά που έβγαλε, τη σειρά των ηλεκτρικών, και έπεται συνέχεια. Έτσι, γι' αυτό κάπου και λίγο είδατε την ελληνική αγορά να καταγράφει κάτι νούμερα, δηλαδή ερχόταν ο Αύγουστος, ο Ιούλιος, που παραδοσιακά δεν ήταν και οι τρελοί μήνες, ας πούμε, και έβλεπες κάτι 30%, 40%. Έτσι, βλέπατε κάτι προσφορές που γινόντουσαν σε αυτοκίνητα για να φύγει στην ουσία ένα στόκ. Τώρα, από εδώ και στο εξής, θα δούμε τι πραγματικά, έτσι, γίνεται με την κάθε εταιρεία. Ένα πολύ ωραίο βιντεάκι ανέβασε ο ανεξάρτητος φορέας, ο EuroNCAP ή EuroNCAP, όπως τον είναι μερικοί, στις δοκιμές αυτοκινήτων με τα συστήματα αυτόνομης οδήγησης. Έχει πάρει λοιπόν 10 αυτοκίνητα, τα οποία διενήργησε τον έλεγχο και κατά πόσο ανταποκρίνονται στα συστήματα που έχουν με αυτόνομης οδήγησης, και το έδωσε στην δημοσιότητα. Τα αυτοκίνητα που έχει κάνει τεστ είναι το Audi A6, η BMW η Πεντάρα, το DS7 το Crossback, το Ford Focus, το Hyundai το Nexo, η Mercedes-Benz η C-Class, το Nissan το Leaf, το Tesla το μοντέλο το S ή το Toyota Corolla και το Volvo το V60. Τα αυτοκίνητα που στις δοκιμές που έκανε ο ανεξάρτητος οργανισμός κλείθηκαν να αντιμετωπίσουν διάφορα σενάρια, όπως σταματημένο όχημα μπροστά, κινούμενο όχημα με χαμηλή ταχύτητα, όχημα που μπαίνει στην λωρίδα κυκλοφορίας, και ορισμένα στήματα ανταποκρίθηκαν, ενώ σε αρκετές περιπτώσεις ο οδηγός αναγκάστηκε να κάνει απότομο ολιγμό ώστε να αποφύγει τη σύγκρουση. Ο Euro NCAP είναι πολύ σημαντικό αυτό. Υπενθυμίζει ότι τα συστήματα ημιαυτόνομης οδήγησης δεν προσφέρουν απόλυτη προστασία και ο οδηγός θα πρέπει να έχει τα χέρια του πάντα στο τιμόνι και τα μάτια του στο δρόμο. Και μια που μιλάς για Euro NCAP, να πούμε ότι εγκόμια, έτσι, από τον ανεξάρτητο οργανισμό για το νέο Ford Focus και τις τεχνολογίες που έχει, πραγματικά, έτσι, το, πέρα από τα 5 αστέρια που πήρε, το Euro NCAP αξιολόγησε και κάποια συστήματα όπως το Adaptive Cruise Control και τα Stop and Go και τα διάφορα με τα σήματα και με τις λωρίδες, κάποια συστήματα που σε κρατάνε στη λωρίδα μέσα και όλα αυτά. Τις απόσταση προβλεπόμενο, όχι. Ναι, πραγματικά έτσι είπαν στον Euro NCAP ότι πρόκειται για ένα πάρα πάρα πολύ εξελιγμένο και ασφαλές αυτοκίνητο. Και να βγαίνει τώρα ο Euro NCAP και να το λέει αυτό για αυτοκίνητο, ίσως είναι μεγαλύτερη διαφήμιση. Ναι, πραγματικά. Μην ξεχνάμε ότι το περάσαμε και αυτό το στάδιο, τότε που όλοι έτρεχαν να αγοράσουν αυτά που θεωρούσαν πιο ασφαλή αυτοκίνητα. Εντάξει, πάει και αυτό το τέτοιο, πέρασε, γιατί πλέον είναι όλα ασφαλή τα αυτοκίνητα. Τα περισσότερα παίρνουν τα 5 αστέρια. Στις λεπτομέρειες κρίνονται το να έχει το κάτι της παραπάνω. Αλλά το θέμα είναι ότι όταν βλέπεις από ένα αυτοκίνητο το οποίο είναι κάτω από 20.000, όπως είναι το Ford Focus, πράγματα τα οποία τα περιμένεις από αυτοκίνητα που είναι άνω των 40.000, είναι μια πραγματικά πολύ δυνατή διαφήμιση. Και μια που είπες Ford, η Ford Motor Company ανακοίνωσε ότι η παραγωγή του συναρπαστικού Ford GT θα παρατηθεί κατά 2 χρόνια περίπου, προκειμένου να ικανοποιηθεί η ζήτησή του. Μπορεί στην Ελλάδα να μην υπάρχει τόσο πολύ ζήτηση για το νέο Ford GT, αλλά στο εξωτερικό πάρα πολλοί είναι αυτοί που ζητάν να αποκτήσουν ένα τέτοιο αυτοκίνητο. Η εταιρεία λοιπόν μέχρι τώρα έχει δώσει την παραγωγή γύρω στα 1350 Ford GT για πελάτες σε όλο τον κόσμο. Από τις 8 Νοεμβρίου η Ford ξανανοίγει για ένα μήνα το παράθυρο υποβολής ηλεκτρικών αιτήσεων σε ορισμένες αγορές, για όσους φιλοδοξούν να γίνουν μέλη
της elite των ιδιοκτητών ενός Ford GT. Έτσι λοιπόν από τη Ford λένε ότι η ανταπόκριση για το συγκεκριμένο αυτοκίνητο είναι πρωτοφανής, με τη ζήτηση να υπερβαίνει την προσφορά πάνω από το 600%. Φανταστείτε λοιπόν πόσο καλά έχει δώσει η Ford το νέο Ford GT και πόσο κόσμος θέλει να το αποκτήσει. Ήδη μια παρτίδα χιλίων οχημάτων θα ολοκληρωθεί μέσα στα επόμενα 4 χρόνια. Να θυμίσουμε λοιπόν ότι το Ford GT κινείται με κινητήρα 3,5 λίτρων EcoBoost V6 Twin Turbo, τελική ταχύτητα 347 χιλιόμετρα την ώρα και η παραγωγή του είχε ξεκινήσει το Δεκέμβριο του 2016. Λοιπόν, έχει πάει 9:58, να πούμε μια φορά ακόμα το διαγωνισμό μας και να μπούμε για το διάλειμμα των 10. Αν θέλετε να μπείτε και εσείς στην κλήρωση να πάρετε έναν ηλεκτρονικό υπολογιστή με οθόνη 20D και όλα αυτά, με όλα τα πάντα, πληκτρολόγια, ποντίκια, όλα τα πάντα κομπλέ, έτσι, παίρνετε κινητό τηλέφωνο στο χέρι, γράφετε FM, αφήνετε ένα κενό, όνομα τεπώνυμο, αποστολή του μηνύματος στο 54 526 και μπαίνετε στην κλήρωση για ολοκληρωμένο ηλεκτρονικό υπολογιστή από το Tetrabyte. Πάμε για διάλειμμα και επανερχόμαστε. Εδώ είμαστε, επιστρέφουμε, κουμπί Safety Car. Μάνος εδώ μπροστά, Σκοτάνης πίσω από τα μικρόφωνα. Σωτήρης Δασκαλάκη στην ηχοληψία. Πάλι καλά που τον έχει πει ο Μάνος. Σωτήρη, πάλι που εδώ μας στηρίζει. Παίρνετε κινητό τηλέφωνο, γράφετε FM, αφήνετε κενό, το ονοματεπώνυμό σας, αποστολή του μηνύματος στο 54526 για το μεγάλο δώρο της εκπομπής. Ένας ηλεκτρονικός υπολογιστής, προσφορά τον μεγάλο χορηγό μας Tetrabyte, που βρίσκεται από απάφη 91 στην Κατωτούμπα. Με τηλέφωνο επικοινωνίας 2315-5060-56 ή μπαίνετε tetrabyte.gr και βρείτε τις εκπληκτικές προσφορές σε ηλεκτρονικούς υπολογιστές και όχι μόνο. Να πούμε, λίγο, έχουν έρθει τα μήνυματα από την Ελισάβετ, από τον Χρήστο, τον Παναγιώτη, τον Αντώνη, τη Χριστίνα και έρχονται συνεχώς, έτσι, είπαμε FM κενό, ονοματεπώνυμο οπωσδήποτε, αποστολή στο 54526 για να μπείτε στην κλήρωση. Πού θες να πάμε, στα προστήματα θες να πάμε, έτσι. Πάμε κάπου γιατί... που εκεί λειτουργούν οι νόμοι, λειτουργεί όταν είσαι... Έχεις παραβατική συμπεριφορά και σε πιάσουν και δουν ότι όντως έχεις διαπράξει κάτι μη νόμιμο. Έρχεται λοιπόν το κράτος και σου επιβάλλει το ανάλογο πρόστιμο για να σε συνετίσει. Πρόστιμο λοιπόν 800 εκατομμύρια ευρώ στην Audi από την εισαγγελία του Μονάχου για το παράνομο λογισμικό στους κινητήρες diesel. 5 εκατομμύρια ευρώ πρόστιμο για παράβαση του νόμου και 795 εκατομμύρια ευρώ για παράνομο οικονομικό όφελος. Επιβλήθηκε από την εισαγγελία του Μονάχου και αφορά το Dieselgate, δηλαδή την τοποθέτηση του παράνομου λογισμικού που απέκρυπτε τις πραγματικές εκπομπές ρήπων σε V6 και V8 κινητήρες πετρελαίου. Έτσι, με αυτόν τον τρόπο ολοκληρώθηκε η έρευνα της εισαγγελίας του Μονάχου εναντίον της Audi πάνω σε συγκεκριμένο ζήτημα και οπότε τελείωσε. Βέβαια, λένε πληροφορίες ότι δεν αποκλείεται άλλες δικαστικές αρχές στη Γερμανία ή οπουδήποτε αλλού να κινηθούν μελλοντικά εναντίον της γερμανικής μάρκας. Αλλά να φας 5 εκατομμύρια μόνο για το λογισμικό και 795 για το οικονομικό όφελος. Εντάξει. Πάμε τώρα στα μικρά ποσά, έτσι τώρα. Δηλαδή, εντάξει, ας αφήσουμε τα 800 εκατομμύρια και πάμε λίγο σε κάτι άλλο που είναι εδώ στην ελληνική πραγματικότητα και μπορεί να απασχολήσει πολλούς από εσάς. Διότι, με εγκύκλιο της ανεξάρτητης αρχής δημοσίων εσόδων, όταν αρχίζει μια πρόταση και σου λέει εγκύκλιος, ανεξάρτητης αρχής δημοσίων, και λέει πάλι θα πληρώσω. Προς τις εφορίες
διευκρινίζεται ότι οχήματα για τα οποία έχουν παρακρατηθεί οι πινακίδες δεν μπορούν να θεωρηθούν ότι βρίσκονται σε αναγκαστική ακινησία και άρα οι ιδιοκτήτες τους να μην πληρώνουν τα τέλη κυκλοφορίας. Έλα ρε. Έλα Τάσο. Σύμφωνα με την εγκύκλιο του Προέδρου, έτσι, του Γιώργου Πιτσίλη, παραγράφει στοιχείων από την τροχιά για να ασφάλει τα οχήματα, οι άλλες παραβάσεις δεν μπορεί να θεωρηθεί ως αναγκαστική ακινησία. Έτσι, διότι τα στοιχεία κυκλοφορίας δύναται να επιστρέφονται στον κάτοχο ανά πάσα στιγμή με την καταβολή του προβλεπόμενου προστίμου. Ούτε περί τις πινακίδες η τροχιά. Όχι, δεν είναι μόνο αυτό. Ναι, ρε παιδί μου. Πας στις παραδείς πινακίδες. Ναι, αλλά αύριο μεθαύριο θες να το κουνήσεις τελικά το αυτοκίνητο. Άρα. Σου λέει θα το έχεις ασφαλισμένο. Κατά συνέπεια από την κοινοποίηση παρούσας εδώ, δεν θα κάνουν πλέον δεκτά αιτήματα φορολογουμένων περί θέσης του οχήματός του σε αναγκαστική ακινησία, τα οποία επιβάλλονται με το δικαιολογητικό της παρακράτησης των στοιχείων κυκλοφορίας από την τροχιά, λόγω κυκλοφορίας του οχήματος ως ανασφάλιστου. Ωραιότατα. Ωραία. Κοίταξε, υπάρχουν περιπτώσεις, όπως παράδειγμα που λέμε εκεί στο χωριό, που ξέρεις, κάτι χωριά που δεν έχει πινακίδες το άλλο και ο άλλος κυκλοφορεί λίγο ίσα ίσα να πάει από το σπίτι μέχρι το χωράφι, αδερφέ. Ναι. Ασφάλεια πρέπει να πληρώσεις. Γιατί ρε. Και άμα γίνει από το σπίτι στο χωριό πηγαίνει. Από το σπίτι στο χωράφι πηγαίνει. Και άμα γίνει κάτι ανάμεσα στο σπίτι με το χωράφι. Ε, τι να έγινε από το σπίτι μέχρι το χωράφι. Αυτό είναι. Τι θα γίνει. Η λογική. Η λογική είναι αυτή. Αλλά η λογική. Και πόσα χωριά σε πόσα δεν χωριά λογική, γίνεται έτσι, αυτό το πράγμα. Διαφωνούμε κάθετα. Οτιδήποτε κινείται, για αυτοκίνητο μιλάμε, πρέπει να είναι ασφαλισμένο. Καλό θα ήταν να βρούμε και μια ασφάλεια για πεζούς. Να παίρνουμε και ένα σηματάκι τέλη κυκλοφορίας των πεζών, αφού τους ή άλλους κινείται στους δρόμους. Στους δρόμους κινούνται. Γιατί βάζεις ιδέες. Αυτοί που κινούνται στους δρόμους λοιπόν οι πεζοί και δεν θα κινούνται στο πεζοδρόμιο, ακούσε τι θα κάνουμε. Έτσι θα βάλουμε μια ιδέα, θα σπείρουμε το σπόρο της οργής. Πω πω ρε φίλε και γίνεται. Θα ανάψουμε το φυτίλι και θα στείλουμε στο Υπουργείο ότι από τη στιγμή που κινείσαι στο δρόμο και όχι για να περάσεις μία διάβαση, αλλά γιατί έτσι σου αρέσει να κινείσαι στο δρόμο και όχι στο πεζοδρόμιο, θα πρέπει να βγάζεις ένα ειδικό τέλος κυκλοφορίας πεζού, το οποίο θα κοστίζει το κάτι της κάθε χρόνο, έτσι, και θα ασφαλίζεις το σώμα σου, το κορμί σου, θα το ασφαλίζεις από τη στιγμή που κινείσαι στο δρόμο. Τώρα το σκέφτηκες αυτό? Ναι. Ναι, εντάξει. Ναι, ρε φίλε, όταν το 90% του κόσμου. Παρατήρησε το. Εσείς που ακούτε όλοι, και μόλις θα πάρετε το αυτοκίνητό σας, παρατηρήστε που κινείτε το 90% στο δρόμο. Και άμα γίνει κάτι, να μην τον έχω ασφαλισμένο. Πώς θα γίνει, γε? Οπότε κανονίζει εσείς που δίνει τις πινακίδες. Έτσι, να. Τι δικαιολογητικά θα έχετε και όλα αυτά και πού θα είναι και τι θα είναι. Γιατί δύσκολα τα πράγματα. Μια ψηλοασφάλεια μπορεί να την πληρώνετε. Λοιπόν, πάμε να πούμε ποια μάρκα Made in Japan είναι η πρώτη στην Ευρώπη σε πωλήσεις. Και αυτό γιατί έχει αυξηθεί λόγω της κατάρρευσης των δασμών σε πολλές χώρες. Λοιπόν, η Ιαπωνία λοιπόν είναι η τρίτη χώρα σε πωλήσεις αλλά και η παραγωγή αυτοκινήτων παγκοσμίως, πίσω από Κίνα και Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Εξάγει αυτοκίνητα σε όλο τον κόσμο, τα οποία είναι δυνατά λόγω αξιοπιστίας και τεχνολογίας. Έτσι λοιπόν, πρόσφατα η Ιαπωνία και η Ευρωπαϊκή Ένωση συμφώνησαν για κατάρρευση δασμών για εισαγόμενα προϊόντα από τη μία πλευρά στην άλλη. Έτσι, η πρώτη εταιρεία Made in Japan είναι η Mazda. Αυτή είναι η εταιρεία που δεν έχουμε εμείς εδώ πέρα. Ναι, ναι, ναι. 26,9%. Θες να πεις κάτι? Όχι, δεν νομίζω. Δεύτερη Toyota με 15,8%. Τρίτη η Suzuki με 14,2%. Τέταρτη η Mitsubishi με 12,7%. Και πάμε τώρα. Nissan 8,6%. Lexus 7,1%. Subaru 6,7%. Η μεγάλη Honda 6%. Στην Ευρώπη. Ναι, παιδί μου. Γιατί άμα δεις στην Αμερική είναι άλλα τα πόσα, να ξέρεις. Όχι, γενικότερα είναι άλλα τα νούμερα. Δηλαδή στην Αμερική η 7η Subaru είναι πρώτη.
Εντάξει. Η 8η Honda είναι νομίζω τρίτη. Με την Toyota, δεύτερη, τρίτη. Είναι εντελώς διαφορετική η αγορά η Αμερικάνικη και το πώς σκέφτονται οι Αμερικάνοι σε σχέση με τους Ευρωπαίους. Αλλά αυτό το δείγμα που θα παραμείνουμε στην Ευρώπη. Εμείς να σας δείξουμε το δείγμα για να κάπου θέλουμε να καταλήξουμε μετά σου. Σύμφωνα λοιπόν με ανάλυση της εταιρείας Jato Dynamics, το πρώτο εξάμεινο του 2018, 147.400 αυτοκίνητα που κατασκευάστηκαν στην Ευρωπαϊκή Ένωση πουλήθηκαν στην Ιαπωνία. Ενώ 355.000 αυτοκίνητα που κατασκευάστηκαν στην Ιαπωνία πουλήθηκαν στην Ευρώπη. Τα ευρωπαϊκά αυτοκίνητα λοιπόν που φτάνουν στην Ιαπωνία, και γιατί έχουμε τέτοιες πωλήσεις, είναι συνήθως premium, ενώ τα ιαπωνικά που εξάγονται στην Ευρώπη ανήκουν σε πιο mainstream κατηγορία, πιο προσιτά προς τον κόσμο. Έτσι οι Ιάπωνες ζητάνε premium αυτοκίνητα και οι Ευρωπαίοι ζητάνε... Και για να ξέρετε λίγο τι γίνεται, δεν ξέρω τόσο το είπες, ότι η Ιαπωνία είναι τρίτη χώρα σε πωλήσεις και παραγωγής αυτοκινήτων παγκοσμίως, έτσι, πίσω από την Κίνα και από τους Αμερικάνους. Εννοείται. Έτσι, για να καταλάβετε τώρα η Ιαπωνία. Λοιπόν, το θέμα ποιο είναι. Πρώτη λοιπόν είναι η Mazda, η οποία δεν την έχουμε στην Ελλάδα. Και πουλάει στην Ευρώπη, στην δύσκολη Ευρώπη, γιατί όταν έχεις αυτές τις μάρκες ευρωπαϊκές που έχεις, εντάξει, δηλαδή πρέπει να είναι μεγάλο ποσό να πουλάς τώρα, 26,9, μεγάλο κατόρθωμα. Και βλέπεις πού βρίσκεται, δηλαδή 10 μονάδες πίσω είναι η Toyota, που η Nissan 5η με ένα Qashqai υπέροχο. Και λόγος είναι για να το... Δώσουμε στον κόσμο να καταλάβει ότι η Toyota, η Nissan, η Honda έχουν εργοστάσει στην Ευρώπη και κατασκευάζουν αυτοκίνητα. Δεν έρχονται made in Japan. Δεν μπαίνει σε ένα Honda Civic αυτή τη στιγμή και λες ότι είναι made in Japan ή ένα Nissan Qashqai. Ναι, made in Japan, made in Japan. Στην Αγγλία έχουν και οι τρεις εργοστάσια, κατασκευάζουν αυτοκίνητα και έρχονται προς διάθεση οι υπόλοιπες ευρωπαϊκές αγορές. Τώρα με το Brexit τι θα γίνει, γιατί είναι ένα μεγάλο θέμα το Brexit. Ένα πολύ μεγάλο θέμα που ακόμα λύση δεν μπορούν να βρουν. Και δεν είναι κάτι εύκολο το Brexit. Έχει πολλά εργοστάσια κατασκευής αυτοκινήτων εκεί και προσπαθούν να βρουν τη λύση πώς θα μπορέσουν να φύγουν χωρίς να έχουν προβλήματα σε διακίνηση προϊόντων και ένα αυτό μεγαλύτερο μερίδιο αγοράς στην Βρετανία είναι και τα αυτοκίνητα. Το θέμα... πάρα πολλά εργοστάσια αυτοκινήτων. Πέρα από αυτό, εγώ θέλω να μείνω στην Mazda και να πω ότι η Mazda δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα. Μία Mazda η οποία είχε αυτοκίνητα για όλες τις κατηγορίες, πραγματικά για όλες τις κατηγορίες. Μία Mazda η οποία είναι από τις πιο αξιόπιστες μάρκες σύμφωνα με τα δεδομένα, σύμφωνα και με όλα τα... που έχουν γίνει τα τεστ και όλα αυτά από διάφορες εταιρείες, είτε ασφαλιστικές Βρετανίας, είτε ασφαλιστικές, και έχουν δει τα αποτελέσματά της από τις πιο αξιόπιστες εταιρείες, μέσα στην πεντάδα των πιο αξιόπιστων εταιρείων σαν αυτοκίνητα. Επί μερικά χρόνια τα βγάλετε την πρώτη. Μία Mazda, ναι. μία Mazda η οποία είχε εδώ πέρα το Mazda 2. Ένα ολοκληρωμένο μικρό σε πάρα πολύ καλή τιμή. Είχε ένα Mazda 3... Και τώρα βγαίνει και το ίδιο το Mazda 3. Mm. Ήδη έχουν διαρρεύσει οι πρώτες φωτογραφίες, το οποίο είναι εκπληκτικής ομορφιάς αυτοκίνητο. Όπως εκπληκτικής ομορφιάς ήταν και το Mazda 6. Βέβαια θα μου πεις, είχαν να πάρουν, έτσι. Όταν βγάζεις το 93-94 ένα Mazda Xendos 95 και είσαι μπροστά από την εποχή σχεδιαστικά 10 και 15 χρόνια, το είχες. Το έχει η Mazda με τη σχεδίαση. Δεν συζητάμε για RX-7, RX-8, MX-5 και όλα αυτά, τα οποία respect σαν αυτοκίνητα και σαν ομορφιά και όλα αυτά και όλες τις τεχνολογίες που έχει. Τώρα εδώ πέρα, πώς και γιατί δεν μπορεί να πιάσει στην Ελλάδα και δεν μπορεί να γίνει πουλήσει κινήσεις, τα νούμερα. Και έτσι εντάξει, ξέρουμε για την Honda, ας πούμε, γιατί δεν μπορεί να πιάσει, γιατί είναι ακριβή. Είναι πιο ακριβή για Ιαπωνέζικη εδώ στην Ελλάδα. Άστι Σουμπάρο. Σουμπάρο είναι άλλο τέτοιο. Δεν βγάζει και ούτε. Και το πώς εκπροσωπείται στην Ελλάδα είναι τελείως. Ναι, είναι. Αλλά. Άλλο. Αλλά.
Η Mazda που ήταν σε normal τιμές και έβγαζε πολύ καλά αξιόπιστα αυτοκίνητα, όμορφα αυτοκίνητα, δεν μπόρεσε να πιάσει ποτέ. Αντιθέτως, μπορεί να πιάσουν άλλες εταιρείες, ας πούμε, που βγάζαν υποδιέστερα αυτοκίνητα και όλα ήταν θέμα marketing τελικά. Το τι έγινε με τον εισαγωγέα και το πώς μπήκε πλέον σε εκαθάριση, γιατί είχαν φοβερά οικονομικά προβλήματα. Το θέμα το έχουν γίνει κινήσεις για να μπορέσει να ξαναέρθει η Mazda, αλλά μέχρι τώρα δεν έχει καρποφορήσει τίποτα. Και πάμε λίγο στη Skoda. Πάμε να πούμε για το νέο hatchback μοντέλο το οποίο ανακοίνωσε η Skoda και το όνομά του Scala. Το μιλάμε. Λατινική λέξη που σημαίνει απλά Scala. Αυτό. Τώρα γιατί το ονομάσανε Scala? Σύμφωνα λοιπόν με την Skoda, το Scala ονομάστηκε έτσι για να σημάνει την άνοδο της μάρκας σε νέα επίπεδα όσο αφορά και τη σχεδίαση και τις τεχνολογίες και τα συστήματα που ενσωματώνει το νέο hatchback. Θα είναι ο αντεκατεστάτης του Rapid, θα λασαριστεί πριν από τα τέλη του 2018, θα μπει απέναντι σε δημοφιλή μοντέλα όπως Focus και Astra. Θέλω να το δω. Πρόσφατα η Skoda ανακοίνωσε ότι η τιμή του και το επιπλέον κόστος για τον έξτρα εκπροπισμό θα διατηρηθούν σε πολύ χαμηλά επίπεδα, καθιστώντας το νέο μοντέλο πιο ελκυστικό στην κατηγορία του. Λογικά, ο βασικός κινητήρας θα είναι ο χιλιάρης ο TSI. Κάποιες φωτογραφίες με 90 και με 115. Κάποιες φωτογραφίες ψηλο έχουν διαρρεύσει από την Skoda. Όχι τίποτα το τρομακτικό, αλλά περίπου να βλέπεις πώς θα είναι σχηματικά το αυτοκίνητο. Οπότε, περιμένουμε. Νέο Scala από τη Skoda, τέλη του 18, φωτογραφίες και επίσημη παρουσίαση. Αυτό που λέγαμε βασικά, κάναμε μια κουβέντα τις προάλλες, τις ωραίες γνωστές κουβέντες που μαζεύονται οι άντρες, τα Σοκοτσάνη, μαζεύονται στην καφετέρια και συζητάνε για αυτοκίνητα. Έτσι, χωρίς καμία παρεμβολή γυναικεία και συζητούσαμε για αυτοκίνητο. Και λέγαμε, αχ τι ωραίο που είναι, τώρα δεν θα πούμε ποια μοντέλα και έτσι, τι ωραίο που είναι αυτό, τι ωραίο που είναι αυτό. Και πολύ ωραίο το κάναν το άλλο. Και όλα τα αυτοκίνητα που μιλήσαμε ήταν για hatchback. Και μου λέει ο άλλος τώρα που ήταν, δεν μπορεί να το πεις ότι ξέρεις, ήξερε και τα πάντα, αλλά ούτε και αδάεις τελείως. Μου λέει, σε αυτό όμως που βγήκε τώρα, δεν μοιάζει λίγο με αυτό? Μπροστά μοιάζει με αυτό, πίσω μοιάζει με εκείνο και παράπλευρα μοιάζει με το άλλο. Το σεντάν πέθανε, έτσι. Δυστυχώς. Μας άφησε χρόνια. Άρα, SUV τι κάνατε. Λοιπόν, έχουμε δύο κατηγορίες. SUV, το οποίο SUV βέβαια παίζει σε 2-3 κατηγορίες. Μικρομεσαίο, μεγάλο, μεγάλο, να το πούμε έτσι πιο λαϊκά, ας πούμε. Και έχουμε και τα hatchback. Και άντε παίρνεις και ένα hatchback και είσαι ο σχεδιαστής και θες να κάνεις ένα hatchback και είστε 40 μάρκες, άντε βάλε τις 20 μάρκες. 20 μάρκες, 20 hatchback. Πόσο διαφορετικό μπορείς να κάνεις ένα αυτοκίνητο που κλείνει πίσω πέμπτη πόρτα και δεν έχει ούτε καν αυτό το χάρισμα του σεντάν να σε αφήσει την επιλογή να το κάνεις λίγο πιο μακρύ, λίγο πιο κοντό, λίγο πιο έτσι, να το σχεδιάσεις λίγο έτσι, λίγο αλλιώς το πίσω μέρος. Απλά κλείνει και ξέρεις ότι θα κλείσει. Πόσες είναι οι διαφορετικές επιλογές που μπορείς να κάνεις, ρε Σιτάσου, για να κάνεις ένα hatchback? Είναι λίγες. Στη φαντασία του κάθε σχεδιαστή. Τη φαντασία του κάθε σχεδιαστή είναι λίγες. Δηλαδή η μάσκα πλέον μπροστά, αυτή τη μάσκα, ας πούμε, το ρόμβο, έχω αρχίσει και τη βλέπω νομίζω παντού. Εντάξει, είναι και μόδα. Ναι, δηλαδή αυτό το, θα το πω όσο πιο λαϊκά γίνεται, ας τον μαρτινίζουμε λίγο. Όχι τόσο πολύ. Ναι. Αυτό το λίγο Aston Martin στυλ, ας πούμε, και έτσι. Λογικό απ' τη μία. Κάτι που βλέπεις ωραίο και λες ότι πέτυχε, να το φέρω κι εγώ, να το αλλάξω λίγο στο δικό μου το μοντέλο για να προσελκύσω το μάτι του αγοραστή. Είναι λογικό. Ναι, εντάξει. Απλά τα πίσω φανάρια, τα μπροστά φανάρια. Δηλαδή,
δεν βλέπεις πάρα πολύ μεγάλες διαφοροποιήσεις. Λίγο στα παράθυρα θα παίξουν το πίσω, το Φινιστρίνι που θα πάει ή θα κόψει τελείως ή θα γίνει ημισέλινος ή θα γίνει με πολύ ελαφρύ κόψιμο τέρμα κάτω ή... Εντάξει, έχει. Έχει κάποιες διαφορές. Αλλά δεν μπορείς να κάνεις μεγάλα πράγματα. Δεν μπορείς να κάνεις αυτά που θα μπορείς να κάνεις με ένα κουπέ ή με ένα σεντάν. Σου είπα, στη φαντασία του καθένα σχεδιαστή. Μπορεί, επειδή υπάρχει όντως κάποιο μοντέλο το οποίο σχεδιαστικά έχει βγει και είναι πανέμορφο και προσπαθούν να το φτάσουν, να το μοιάσουν, γιατί είναι ωραία ιδέα και προσπαθούν να τα αλλάξουν πέντε πράγματα. Σίγουρα κάποια στιγμή θα βγει κάποιο hatchback το οποίο θα είναι τελείως διαφορετικό. Και πάλι θα προσπαθούν να αντιγράψουν. Πόσες φορές έχουμε δει αντιγραφές? Καλές και μερικές πολύ κακές. Πάμε λίγο πριν πάμε στο διάλειμμα. Θα μου δώσει και ένα λεπτό και να πω διαγωνισμό. Δεν θα σε δώσει ένα λεπτό. Όχι, όχι, θα μου δώσει. Θέλω να πω διαγωνισμό. Έχουμε δεν θα πει διαγωνισμό. Και άλλο θέμα. Λοιπόν. Μεγάλο και καλό που θέλω. Πάμε να πούμε για τη νέα BMW η οποία επιτέλους βγαίνει. Έρχεται. Είναι η G7. Είναι το μεγάλο SUV της BMW το οποίο και κατασκευάζεται στην Αμερική αλλά και εκεί θα παρουσιαστεί στο σαλόνι του Λος Άντζελες πριν αλλάξουμε χρονιά. Θα γίνεται μάλιστα το επόμενο μήνα στο σαλόνι του Λος Άντζελες. Πρόκειται λοιπόν για το SUV, το 7-θέσιο SUV μοντέλο της BMW. Στοχεύει η BMW και καλά κάνει πρώτα στην Αμερική, στη μεγάλη αυτή αγορά. Η BMW έδωσε στη δημοσιότητα ένα πρώτο επίσημο, επίσημες φωτογραφίες για το πώς θα φαίνεται η νέα BMW G7. Οι υποψήφιες αγοραστές θα μπορούν να διαλέξουν ανάμεσα σε ένα 3 λίτρο και σε έναν 4,4 V8 κινητήρα με αποδόσεις πάρα πολύ καλές. 338 ήπι ο πρώτος, 557 ήπι ο δεύτερος, αλλά θα διατίθεται και σε plug-in υδρυβική τεχνολογία. Περισσότερα, ένα μήνα υπομονή να δούμε την αποκάλυψή του στο σαλόνι του Λος Άντζελες. Για το Λος Άντζελες είμαστε, αλλά εσείς που θέλετε να μπείτε στην κλήρωση και έτσι να σου το πούμε άλλη μία φορά, τα μηνύματα αυτής της εκπομπής και της επόμενης θα μπουν στην κλήρωση, γιατί το δώρο είναι πολύ μεγάλο, έτσι, θα μπουν στην κλήρωση για έναν ολοκληρωμένο ηλεκτρονικό υπολογιστή με οθόνη 20 διάρα, μετά ό,τι χρειάζεται, πληκτρολόγια, ποντίκια, τέτοια, νομίζω και σύρματα, πληκτρολόγια και ποντίκια. Νομίζεις, δεν είσαι σίγουρος? Δεν είμαι σίγουρος, θα το δούμε, τι άλλο έχω την εβδομάδα αυτή να το δούμε. Με τις μνήμες, με όλα αυτά, τα πάντα όλα, ένας ηλεκτρονικός υπολογιστής τουλάχιστον 300 ευρώ από τον χορηγό μας το Tetrabyte. Έτσι, τα μηνύματα αυτής της εκπομπής και της επόμενης. Για να μπείτε στην κλήρωση. Παίρνετε κινητό τηλέφωνο. Γράφετε FM. Αφήνετε ένα κενό. Όνομα, τεπώνυμο, αποστολή του μηνύματος στο 54526. Και αυτό που βλέπω, έτσι θα το ξαναπώ όλη μια φορά γιατί το βλέπω Τάσο, το FM όλοι το έχουν με κεφαλαία και αγγλικά, λατινικά. Έτσι να το λέμε, γιατί μας πήραν κανένα δύο τηλέφωνο, είπαν ότι επειδή το γράφουμε ελληνικά και όλα αυτά, το βλέπεις. Όλοι εδώ στα λατινικά. FM με κεφαλαία, κενό, αυτά. Να πάμε για μια καλημέρα. Να δώσει μια καλημέρα, εννοείται. Στη Δώρα. Να δώσει μια καλημέρα στην φίλη μας στη Δώρα. Μπεβέ Βελμάρ. Όσοι θέλουν να πάρουν το αυτοκίνητο Μπεβέ, στην Μπεβέ Βελμάρ. Από τη φίλη μας στη Δώρα. Έτσι. Φαντάζεσαι. Ξεπουλάμε. Και Μπεβέ. Τι να κάνουμε, φίλε. Λοιπόν, πάμε για διάλειμμα, επιστρέφουμε. Με το τελευταίο μισάωρο της εκπομπής, με το δυναμικό τώρα. Έτσι. Τώρα, Τάσο, νομίζω ότι θα πρέπει να τα δώσουμε όλα. Και να τα δώσετε και εσείς όλα. Να τα δώσετε κι εσείς όλα. Να μπείτε στην κλήρωση που θα κάνουμε το επόμενο Σάββατο στην επόμενη εκπομπή Safety Car για έναν ηλεκτρονικό υπολογιστή κομπλέ, τα πάντα όλα, με 20 διάρα οθόνη, με ό,τι περιφερειακά χρειάζεται να τον πάρετε. Και για σας που ρωτάτε ότι είστε επαρχία, όπου είναι, το κάνουμε μια συσκευασία και το στέλνουμε, δεν υπάρχει πρόβλημα.
τετραμπάιτης ρε φίλε. Έτσι. Δηλαδή και γιατί μας ρωτάνε φίλοι εδώ από Καστοριά βλέπω. Δεν χρειάζεται σε Θεσσαλονίκη. Δόξα τω Θεώ. Εταιρείες έχει. Να τον στείλει ο χορηγός μας το τετραμπάιτ. Οπότε μπορείτε να στείλετε το μήνυμά σας. Τώρα από Αυστραλία μη στείλετε. Είναι λίγο δύσκολο. Είναι λίγο δύσκολο το θέμα. Λοιπόν, για να το κερδίσετε. FM κενό όνομα τεπώνυμο αποστολή του μηνύματος στο 54526. Τόσο απλά τα πράγματα. Λοιπόν, πάμε για αυτοκίνητο της, ελληνικό αυτοκίνητο της χρονιάς. Γιατί έρχεται, ο θεσμός υπάρχει εδώ και που ξεκίνησε το 2007. Έτσι ακριβώς. 11 χρόνια συνεχόμενα βγάζουμε ελληνικό αυτοκίνητο. 25 εκλεκτοί δημοσιογράφοι του θεσμού θα ψηφίσουν. Ο καθένας φυσικά με τη δική, θα κάνει τη δική του δεκάδα. Και στο τέλος... Την Τετάρτη 12 Δεκεμβρίου. Αφού δημιουργηθεί η δεκάδα λοιπόν, Τετάρτη 12 Δεκεμβρίου θα ψηφίσουν για ο καθένας σε χωριστά και με τη δική του εμπειρία ποιο είναι το καλύτερο ελληνικό αυτοκίνητο και φυσικά θα δοθούν και στη δημοσιότητα ο καθένας σε ψήφισε γιατί δεν έχουν τέτοια προβλήματα, δημοσιεύουν τις απόψεις τους και εξηγούν και το γιατί, να τα λέμε όλα. Πάμε να δούμε ποια αυτοκίνητα έχουν μείνει. Είναι μάλλον σε αυτήν την 25άδα, έτσι. BMW X2, X3, BMW X, Grand Turismo. Citroën C3 Aircross, Citroën C4 Cactus το καινούριο. Dacia Duster, Ford Focus. Hot... Δυνατό... Θα τα πούμε. Honda CR-V. Ήρθε, παρουσιάστηκε, Hyundai Kona, Kia Ceed, Mercedes A-Class, Mitsubishi Eclipse Cross και Nissan Leaf. Peugeot 5008, Seat Arona, Skoda Karoq, Subaru Impreza και το XV. Και Volkswagen T-Roc, Volkswagen Touareg, Volvo X40, Volvo V60. Και... Τώρα κοίταξε Τάσο, το θέμα... Να τα βάλουμε τώρα λίγο κάτω. Να τα βάλουμε κάτω, ναι. Το θέμα είναι ότι όταν μιλάς για ένα ελληνικό αυτοκίνητο της χρονιάς και μιλάμε για Ελλάδα ελληνικό αυτοκίνητο, έτσι... Ζητάς και τις ανάγκες που υπάρχουν πλέον στην ελληνική αγορά και ποιο μοντέλο το οποίο και... περπατάει περισσότερο και είναι και... προσιτό προς τον κόσμο. Αυτό ακριβώς. Έτσι, δηλαδή, τώρα ένα μοντέλο όπως είναι η BMW X Grand Turismo, ναι, μεν είναι αυτοκινητάρα. Τώρα για ελληνικό αυτοκίνητο της χρονιάς στην Ελλάδα... Θα ήταν too much. Πολύ too much. Ενώ μια BMW έχει δύο, διαφέρει. Θα μπορούσε να υπάρχει αν ελληνικό μπορούσες, αυτοκίνητο της χρονιάς. Αν σου έλεγα μάλλον να ξεχωρίσεις μία... Να τα πούμε, μάλλον θα τα πούμε πρώτα όλα. Ας πούμε λίγο την άποψη μας για όλα. Το X2 το οδηγήσαμε, το X3 το οδηγήσαμε. Ωραία, ναι. Εντάξει, είναι αυτό το θέμα, το ελληνικό αυτοκίνητο της χρονιάς, θα μου πεις. Δεν ξέρω, μπορείς να ξεχωρίσεις μια πεντάδα που νομίζεις ότι θα πάει. Ή μια, τη δεκάδα που θα πάει. Τη δεκάδα είναι πολλά, μια πεντάδα που θα πήγαινε. Δεκάδα, εγώ θα σου πω δεκάδα. Πες δεκάδα. Λοιπόν, βάζω την BMW X3. Μαζί σου, ναι. Βάζω τη Citroën, το C3, το Aircross. Βάζω μέσα... το Ford Focus, βάζω το Honda το CR-V, το Hyundai το Kona, το Kia το Ceed, το Nissan το Leaf, δεν θα το αφήσω απ' έξω, βάζω το Seat Arona, βάζω το Skoda Karoq, θα μου βγουν 11, το Volkswagen το T-Roc και το Volkswagen, το Volvo το XC60, το XC40, συγγνώμη. Νομίζω ότι θα συμφωνήσω απόλυτα μαζί σου. Δηλαδή, Volvo XC40 σίγουρα, γιατί... Εντάξει, τώρα ό,τι και να λέμε... Και θα μπει πολύ και δυναμικά. Είναι και στην τιμή αυτή που είναι, έτσι, και μπορεί να παίξει... Ενώ το V60 είναι σε μια κατηγορία πιο πάνω και σαν χρήματα και όλα αυτά. Λοιπόν, XC40, ναι, Nissan Leaf, γιατί... Είναι το μοναδικό ηλεκτρικό εδώ και πλέον το μέλλον
φαίνεται ηλεκτρικό. Και όχι μόνο ηλεκτρικό, είναι το ηλεκτρικό το οποίο πουλείται κανονικά. Μπορεί να πα, να το αγοράσει. Ναι. Άσχετα με υποδομέ και το συμβαίνει στη χώρα μα. T-Rock. Focus σίγουρα. Και την A-Class θα βάλω. Πάμε 12. Όχι, 12. Εγώ δεν θα βάλω κάποια άλλα. Ναι, εντάξει, δηλαδή, α πούμε, το Carrock δεν θα το βάζα. Θα βάζα την A-Class, α πούμε. Κάπως έτσι. Εντάξει. Τώρα αυτό είναι τι πιστεύουμε ότι θα ψηφίσουν και οι συνάδελφοι. Έτσι, και αυτό. Λέμε τις δικές μας απόψεις. Λέμε τις απόψεις μας. Πάντως, όλα τα αυτοκίνητα αυτά έχουν το κάτι να δώσουν. Δηλαδή, πες μου ένα που δεν έχει κάτι να δώσει, έτσι, πραγματικά. Δηλαδή, και το ακόμα το πιο φθηνό εδώ που φαντάζει να είναι το C3 Aircross ή το Dacia, το Duster, έχουν να δώσουν. Έχουμε πολλά SUV. Νομίζω πρώτη φορά τόσα πολλά SUV. Γιατί και το C3 Aircross είναι εκεί πλέον. Έχουμε δύο πάρα πολύ δυνατά αυτοκίνητα, Ford Focus το νέο και το νέο Kia Ceed, τα οποία θα κονταροχτυπηθούν πολύ άσχημα. Και το Kia Ceed, ναι. Στην κατηγορία. Τώρα στα SUV με Arona, Carrock, T-Roc, μέσα στον όμιλο θα γίνει πραγματικός χαμός. Καθένα και την προσφέρει το κάτι της στην κατηγορία. Δεν θα βγάλουμε φυσικά το C3 Aircross, το οποίο πραγματικά πουλάει και όχι άδικα. Όχι τόσο το C4 Cactus το νέο αναμένο, αλλά πιο πολύ C3 Aircross. Hyundai Kona, η τελείως διαφορετική άποψη. Η άποψη που ταιριάζει όμως γάτι στην Ελλάδα τάσο αυτή τη στιγμή, στην Ελλάδα της δεκαετής πλέον κρίσης, που ο άλλος θέλει ένα SUV σε λογική τιμή, μικρή τιμή, γιατί το SUV πλέον το θέλουμε όλοι. Έτσι έχουμε καταδείξει, το θέλουμε όλοι τώρα, τι να κάνουμε. Μόδα. Μας αναγκάζουν δεν είναι μόδα. Μας αναγκάζουν οι εταιρείες και πάμε προς τα εκεί. Εντάξει, είπαμε, όταν ξεπερνάς, όταν ακόμα και οι ειδικοί ξεπερνάνε τη φοβία ότι ψηλό δεν στρίβει, γιατί πλέον στρίβουνε όλα και στρίβουν και πιο καλά πολλές φορές από hatchback, το ξεπερνάς αυτό και είσαι εκεί. Λοιπόν, έχουμε ακόμα για να μιλήσουμε έτσι για τον θεσμό. Θα περιμένουμε να πάει η δεκάδα, να δούμε τι έχει γίνει. Και μόλις γίνει με το καλό και η δεκάδα, θα ξανασυζητήσουμε. Να πάμε και λίγο φόρμουλα, γιατί 4 αγώνες μείνανε. Και εντάξει, μπορεί να κρυθεί και ο πρωταθλητής από αυτόν τον αγώνα. Δηλαδή να κρυθεί και βάσει αριθμών, Τάσο. Μαθηματικά που λένε. Μαθηματικά. Και αυτό γιατί 67 βαθμοί διαφοράς του Χάμιλτον με τον Φέτελ είναι πολύ μεγάλη. Ήδη ο Φέτελ εδώ στα πρώτα ελεύθερα είχε και ένα θέμα, αγνόησε μια κόκκινη σημαία, θα ξεκινήσει τρεις θέσεις πίσω, πήρε ποινή, τρεις θέσεις πίσω, οπότε θα ξεκινήσει το καλύτερο δυνατόν αποτέλεσμα, θα να ξεκινήσει τέταρτος. Σε μια πίστα η οποία... Μερσεντές. Ναι, όχι, Μερσεντές ούτως ή άλλως. Τα τελευταία χρόνια έχει πάρει 5 νίκες ο Χάμιλτον από τις 6. Αλλά ταιριάζει στη Mercedes, το λέγαμε και από πιο πριν ότι η Ρωσία και η Αμερική είναι Mercedes. Γι' αυτό έπρεπε η Ιταλία να το πάρει τότε η Ferrari, ήταν το κομβικό σημείο. Από εκεί και πέρα... Το μόνο σενάριο το οποίο θα μπορέσουμε να πούμε ότι θα υπάρχει στους επόμενους 3 αγώνες ανταγωνισμός για το πρωτάθλημα είναι να εγκαταλείψει ο Χάμιλτον και να πάρει βγει νίκη, ο Φέτελ ή να βγει τουλάχιστον μέσα στην τριάδα για να μειώσει την όποια διαφορά των 67 βαθμών για να πάει και να γίνει τρεις τελικοί σε Μεξικό, Βραζιλία και Αμπουντάμπι. Τίποτα, πάμε τώρα δηλαδή σε θέματα εγκαταλείψεων και να πούμε ότι ενώ στην αρχή είχε εγκαταλείψει η Mercedes, είχε 2-3 εγκαταλείψεις είτε από υδραυλικά είτε από κάποια άλλα θέματα. Και από κυβότιο έχει μείνει φέτος. Η Ferrari δεν θυμάμαι να είχε εγκατάλειψη. Σαν μηχανικό έτσι, πρόβλημα κάτι, ο Κίμι νομίζω μόνο.
μια-δυο φορές, αυτό ήταν. Τώρα υπάρχει κάτι άλλο το οποίο συζητιέται με στην Φόρμουλα 1 και όχι άδικα, το οποίο έχει να κάνει με τη Ferrari και τον τρόπο που είχε βρει στα προηγούμενα Grand Prix μέχρι το Grand Prix του Βελγίου και ήταν πάρα πολύ δυνατή με το λεγόμενο ότι καίει παραπάνω λίγο λάδι και που δίνει κάποιο δύναμη επιπλέον. Ας το πω απλά έτσι στον κινητήρα. Μετά από το Βέλγιο αυτό σταμάτησε, εφόσον είχε βγει η FIA και είχε πει ότι δεν τρέχει κάτι παράνομο με την Ferrari. Αλλά από τον επόμενο αγώνα, όντως περίεργος, η Ferrari δεν είναι τόσο γρήγορη όσο φαινόταν στους προηγούμενους. Ναι. Τώρα, το τι έχει συμβεί και αν όντως είχε αυτό το σενάριο και ότι το περάσανε με πολύ όμορφο τρόπο, ότι δεν είναι παράνομο. Αλλά μην το κάνεις για να μην το βγάλουμε ότι είναι έτσι, ας πούμε. Μπορεί, είναι πολλά σενάρια. Ναι, πολλά σενάρια, ναι. Okay, θα το δούμε αυτό στο τέλος της χρονιάς, γιατί εκεί όταν λήξει η χρονιά θα δούμε πραγματικά και θα βγουν και στη δημοσιότητα. Κάποιος θα μιλήσει, δεν υπάρχει περίπτωση. Θα την βρουν την άκρη τα τσακάλια της δημοσιογραφίας που ασχολούνται με τη Φόρμουλα 1 και κάποιος θα μιλήσει και θα δούμε πραγματικά τι έχει συμβεί. Αν όντως ήταν, δεν ήταν, τι έγινε ξαφνικά και από το Βέλγιο, όπα, δεν. Το Βέλγιο που δεν μπορούσε να τη φτάσει, έτσι. Στην πρώτη στροφή κιόλας είχε πάρει το Χάμιλτον. Ούτε καν πήγε να διεκδικήσει κάτι ο Χάμιλτον. Σου λέει, άσε να περάσει, αφού δεν θα περάσει από πάνω μου. Τέλος πάντων. Πάντως ήταν και σενάρια. Πολλά. Ναι, ήταν και το πολλά τα λάθη που έκανε ο Φέτελ φέτος. Πάρα πολύ τα με τον Φέτελ φέτος. Γιατί σε αντίθεση με τον Λιούις Χάμιλτον, ο οποίος ήταν σοβαρός οδηγός και έκανε αυτό που έπρεπε να κάνει με όλη τις δυνατότητες του μονοδεξιού που του έδινε. Ναι, και όταν, δεν μπορούσε να διεκδικήσει να περάσει. Υπήρχε εκεί ένας. Τον άφηνε να περάσει. Τελειώσου, λέει, δεν μπορώ. Άστο. Με θύμισε. Ή όταν δεν μπορούσε να περάσει τον ομοσταυλό του, τον αφήνανε και του λέγανε κάνε στην άκρη να περάσει ο Χάμιλτον. Γιατί πρωτάθλημα είναι, κρίνονται εκατομμύρια ευρώ. Εντάξει, αυτό το είχαμε στη Ρωσία. Εντάξει, ήταν κάτι το οποίο είχε γίνει και από την άλλη πλευρά, έτσι. Να τα λέμε. Είναι κάτι που γίνεται. Απλώς επειδή παίζονται πάρα πολλά εκατομμύρια ευρώ. Ήταν κάτι, δεν είναι έτσι απλά. Ήταν κάτι το οποίο βέβαια. Θα γίνει και θα γίνεται πάντα. Ναι, αλλά πρόσεξε όμως, στην Ουγγαρία. Έκανε το. Ξανάδωσε τη θέση του. Με κίνδυνο να βγει και τέτοιο. Εδώ περίμενα εγώ μέχρι το τέλος ότι θα κάνω. Και αυτό είπε και ο ίδιος ο Χάμιλτον μετά. Ότι εγώ περίμενα, λέει, μέχρι το τέλος ότι θα μου πούνε να κάνω πίσω. Εντάξει, τώρα δεν το κάνανε το. Γιατί. Γιατί, ρε φίλε, είσαι Mercedes. Αυτό είναι κατά μάτια. Γιατί λέει ο Γερμανός τώρα. Σιγά να μην χάσω εγώ τώρα το πρωτάθλημα σίγουρο. Την ιστορία να γράφει Mercedes από δίπλα ότι αυτός πήρε το πρωτάθλημα με δικό μου αυτοκίνητο και όλα αυτά. Λοιπόν, να δώσω 5 λεπτά το διαγωνισμό ακόμα. Περιμένουμε 4 ώρες κατά τα κτίριες σήμερα, αύριο. Τι μία. Βλέπεις, τι βλέπεις, Θέμη. Πού πας, 4 η ώρα, Αμερική είσαι, 9 και 10 είναι ο αγώνας. 9 και 10 την Κυριακή και σήμερα θα δούμε το βράδυ, 12 η ώρα. Κάθεσε ρε παιδί μου, δεν έχει τίποτα το βράδυ, έτσι, στην τηλεόραση. 12 η ώρα θα βάλεις αδείς φόρμουλα. Θα μου πεις όποιος έχει ιντερνετικά, έστω, κάπως. 12 με 1 την Κυριακή ξημερώματα. Και 9 και 10 ο αγώνας το βράδυ της Κυριακής. Λίγο να πούμε το διαγωνισμό. Ένα λεπτάκι μόνο. Μισό λεπτάκι λίγο. Λοιπόν, πάμε για το διαγωνισμό. Και πριν κλείσουμε, έτσι, θα σας αφήσουμε 3 λεπτάκια για να στείλετε ακόμα τα μηνύματά σας. Γιατί είπαμε τα μηνύματα αυτής της εκπομπής και της επόμενης θα μπουν στο διαγωνισμό για έναν ηλεκτρονικό υπολογιστή αξίας πάνω από 300 ευρώ ολοκληρωμένο. Ηλεκτρονικό υπολογιστή με 20D οθόνη, με ό,τι συμπεριλαμβάνει ένας ηλεκτρονικός υπολογιστής. Προσφορά από το Tetrabyte, Παπάφε 91 είναι και ο χορηγός της εκπομπής. Για να το διεκδικήσετε, παίρνετε κινητό τηλέφωνο στο χέρι, γράφετε FM, αφήνετε κενό, ονοματεπώνυμο, αποστολή του μηνύματος στο 54526. Έτσι, FM, κενό, ονοματεπώνυμο, αποστολή στο 54526. Δεν θα το ξαναπούμε τώρα, θα τελειώσει άλλο σε λίγο η εκπομπή. Πριν κλείσουμε την εκπομπή, πάμε έτσι να πούμε μια είδηση η οποία δυστυχώς αφορά μόνο την αγορά της Κίνας. Skoda Kodiaq σε κουπέ έκδοση. Καλά ακούσατε. Skoda Kodiaq σε κουπέ έκδοση. Έτσι λοιπόν η Skoda αποφάσισε να βγάλει το Kodiaq, το GT, το οποίο αποτελεί την αυαρχίδα της Skoda στην Κίνα.
τουλάχιστον προς το παρόν θα διατίθεται μόνο στη συγκεκριμένη χώρα, η οποία φυσικά αποτελεί την πιο σημαντική αγορά για την τσέχικη μάρκα. Θα κάνει πρεμιέρα στην έκθεση αυτοκινήτου στην Κίνα ως τα τέλη Νοεμβρίου του 2018. Θα είναι λίγο μικρότερο από το κανονικό Kodiaq που κυκλοφορεί στην Ευρώπη. Έτσι λοιπόν οι πελάτες κοντά στην Κίνα μπορούν να επιλέξουν ανάμεσα σε δύο εκδόσεις, δίλητρο TSI με 186 ή 200 ή 220 ύπους. Φυσικά στάνταρ είναι η τετρακίνηση, το αυτόματο κυβότιο του TSG και ο ψηφιακός πίνακας οργάνων Virtual Coptic με την συνδυσιμότητα την οποία προσφέρει η Skoda. Να πω λίγο τις, σε αυτούς που έχουν στείλει έτσι μηνύματα για να ξέρουν και ότι έχουν στείλει. Ο Διονύσης, καλημέρα, καλό Σαββατοκύριακο. Κλήρωση για υπολογιστή, λέει ο φίλος ο Φίλιππος, καλημέρα. Καλημέρα, λέει και καλή συνέχεια ο φίλος ο Σιδέρης. Καλημέρα, ο Αντώνιος, παιδιά, μόνο Vag, λέει όλα τα άλλα. Δεν μπορώ να το πω αυτό, ρε φίλε. Δηλαδή, εντάξει. Δεν είναι έτσι. Εντάξει, όπως το βλέπω ο καθένας. Καλημέρα στον Βασίλειο, στον Χαρίλαο, στην Άννα, στον Γιώργο, στην Νικολέτα. Λέει καλημέρα, καλό safety Σαββατοκύριακο, μπράβο. Στον Κώστα που λέει καλημέρα και καλό και ασφαλές Σαββατοκύριακο. Έτσι. Ναι. Και μην ξεχνάτε, σήμερα είναι Ευρωπαϊκή μέρα, Ευρωπαϊκή νύχτα χωρίς ατυχήματα. Και σε 30 σημεία, σε 30 νυχτερινά κέντρα όλες τις χώρες θα υπάρχει δράση από το Ινστιτούτο Οδικής Ασφάλειας Πάνος Μιλωνάς που το διοργανώνει. Είναι η Ευρωπαϊκή νύχτα χωρίς ατυχήματα. Είναι το κεντρικό σύστημα, το αλκοόλ και η οδήγηση δεν πάνε μαζί. Να πούμε ότι μπορείτε να επικοινωνείτε έτσι, μαζί μας μέσω της ομάδας μας Safety Car στο Facebook, όπου εκεί πέρα σας βλέπουμε συνέχεια και τα λέμε συνέχεια. Στην ιστοσελίδα μας www.safetycar.gr με όλα τα νέα του αυτοκινήτου. Άλλο. Ακολουθεί ο τεράστιος, ο μοναδικός και ένας απλός παρατηρητής, ο Γιώργος Συρίγος. Θα σας κρατήσει την τροφιά για την επόμενη 3 ώρες. Με όλα έτσι, τα νέα, τα αθλητικά και όχι μόνο, με τον δικό του μοναδικό τρόπο πραγματικά. Θα σας τα μεταφέρει. Από τον Τάστο Κοτσάνη και τον Μάνο τον Αγνωστόπουλο. Να έχετε ένα καλό και safety Σαββατοκύριακο. Γεια σας.